σας, καλό Σαββατοκύριακο. SOS κοντά σας. Γεια σας λοιπόν, είμαστε εδώ ζωντανά, κάτσε να το καταλάβουμε λίγο, κάτι να γίνεται. Είμαστε εδώ ζωντανά όπως κάθε Σάββατο και κάθε Κυριακή στην ώρα μας και στη μέρα μας, αμαλάκι. Και η ώρα πρέπει να είναι 5, πήγε και 4 λεπτά. Εντάξει, καλοί είμαστε. Είμαστε εδώ με όλο το παράκι του Σαββατοκύριακου. Με τη Γεωργία τη Σιδέρη, τη γνωστή σεξολόγο, ψυχολόγο. Καλησπέρα, Ανίτα. Καλώς ήρθες πάλι, Γεωργία μου, Να είσαι καλά. Με την αγαπημένη μου Κατερίνα, την οικολόγος Κατερίνα η Μαυροειδή, πολύ γνωστή και μια πολύ τσαμποκαλεμένη γυναίκα στην παρέα μας. Και οι δύο είναι τσαμποκαλεμένες. Και πολύ γοητευτικές όμως. Κοίταξε να δεις, όταν έχουν εσένα δίπλα του, Στάσο μου, οι γυναίκες βγάζουν όλη τη θηλυκότητα, να πούμε, γιατί τους την εκμεύεις εσύ, αμαλάκι. Ο άνθρωπος Σίλη, ο Τάσος Γιωτάκος. Καλησπέρα, καλησπέρα. 4 εποχές. Αν και η δικιά μας εποχή έχει μείνει ακόμη στο καλοκαίρι. Δεν έχει έρθει ο χειμώνας ακόμα. Παιδιά, ήρθε ο χειμώνας, να σας πω τα νέα. Βεβαίως. Ήρθε σήμερα. Κάτω στην Γλυφάδα σε εμάς έχουμε ακόμη καλοκαίρι πάντως. Πάντως ήρθε ο χειμώνας, σε εμάς και εδώ που είμαστε έχει έρθει. Και καλά εξηγήθηκε ήρθε, νομίζω, και καλά κάνει. Τι κάνει ο Θάνος, ο φίλος μου? Εμένα, όλα καλά, Ανίτα. Καλά, αγάπη μου, εσύ. Καλησπέρα και στο πάνελ. Όλα Καλησπέρα, καλά. καλησπέρα. Πιστεύω και εσείς από το σπίτι να είστε καλά. Και για να γίνετε ακόμα καλύτερα, στείλτε μας ένα email στο anita.sos.alphatv.gr. Μοιραστείτε μαζί μας τις σκέψεις σας, πώς μπορούμε να σας βοηθήσουμε. Περιληψούλα την ιστορία σας, για να είστε μαζί μας εδώ στο στούντιο, τα SOS σας, και να είστε ζωντανά εδώ στο στούντιο, να τα μοιραστούμε μαζί με την Ανίτα. Μπορούμε να σας βοηθήσουμε. anita.sos.alphatv.gr. Και επίσης τα προϊόντα μας. Ελληνική εταιρεία, ελληνικό με ΑΕ και Κρητών Άρτος. Μάλιστα. Εταιρεία με καινούργιο προϊόν Μικιό. Χαμός έχει γίνει με το προϊόν. Έρχονται πολλοί τηλεθεατές και παίρνουν προϊόντα από εμάς. Εννοείται, γι' αυτό Πολύ είναι τα δυνατό προϊόντα εδώ. προϊόν. Λοιπόν, τηλεθεατό που λέμε, είμαστε εδώ ζωντανά, όπως καταλαβαίνετε. Σήμερα έχω φύγαν τα πράγματα. Πάρα πολύ όρεξη για παιχνίδι. Οκ. Έλα. Είναι βουλωμένο το δεξί μου αυτή εδώ και μία εβδομάδα. Και από την προηγούμενη εβδομάδα το Σαββατοκύριακο που είχα τη λαρικίδα έχει μείνει βουλωμένο. Και έχω ένα θέμα, δεν ξέρω αν μιλάω πιο δυνατά από το κανονικό. Δεν ξέρω, δηλαδή αυτή τη στιγμή οι θόρυβοι και όλα αυτά μου ακούγονται διαφορετικά από τους άλλους ανθρώπους. Ναι. Εκτός αν ακούσει ωραίο SOS και ξελαμπικάρει. Είμαστε εδώ ζωντανά λοιπόν, θέλω να σας πω, και θα έχουμε όρεξη πάρα πολύ για παιχνίδι εγώ σήμερα. Γι' αυτό σας υπενθυμίζω, από τώρα αν το ξέρετε, ότι στο 14584 μπορείτε να ρίξετε φόνη για να παίξουμε τα γνωστά αγαπημένα παιχνίδια που τελικά είναι ένα ο τροχός, διότι αυτός είναι όλα τα λεφτά, αυτός είναι το μεγάλο πανηγύρι. Είναι πολύ φορτόγκας ο τροχός, πάρτε μάτι. Σούπερ φορτόγκας με τα τριάρια του, με τα διπλά του, με τις ηλεκτρικές του συσκευές από τα ηλεκτρικά καταστήματα Καρόνης. Ηλεκτρικά καταστήματα. Είναι ηλεκτρικό το κατάστημα, ξέρετε, στην πρίζα. Λοιπόν. Επίσης είναι ηλεκτρικό εδώ το κατάστημα, αλλά είναι και ηλεκτρικό, δηλαδή κινείται με φώτα κτλ. Λοιπόν, θέλω να σας πω επίσης ότι όσοι τηλεφωνείτε για να παίξετε, ακόμα και αν δεν βγείτε στον αέρα να παίξετε, έχετε κερδίσει μια δωρεπιταγουίτα 5 ευρωπουλακίων, έτσι. Θα προτιμούσα να ήταν 5.000. Τι να σας κάνω, είναι εποχή. Θα προτιμούσα και 500. 5 όμως είναι μια χαρά. Με 5 ευρώπουλα σε ένα κατάστημα ηλεκτρικών συσκευών μπορείς να πάρεις πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Λοιπόν, ετοιμαστείτε 14584 για να παίξουμε σε λίγο. Θανούλη, έχεις πει τα ΣΕΑ όλα τα φόνια, τα έχεις ρίξει? Α, δεν τα έχω πει εγώ. Λοιπόν, τηλεφωνείτε για να δηλώσετε συμμετοχή στο 212-212-49-00. Και για να μπείτε στην παρέα μας κατά τη διάρκεια της εκπομπής, τηλεφωνείτε στο 212-212-42 και 70. Δηλαδή ρίχνετε φόνη και για να εκπέμψετε τηλεφωνικό SOS και για να παρέμβετε στην όλη κουβέντα και γιατί γουστάρετε. Και αν δεν γουστάρετε, μην πάρετε, δεν υπάρχει θέμα, μην καταπιέζεστε. Λοιπόν, για να δηλώσετε συμμετοχή όμως, κάντε το, γιατί θα σας αποφέρει και το πολύ ενδιαφέρον μπόνους των 1.000 ευρωπουλακίων και όχι μόνο. Ό,τι μπορούμε θα κάνουμε. Κάνεις εσύ εκεί. Γιατί έχεις πάει εκεί εσύ και με παίρνεις μάτι από εκεί? Αυτός είναι καινούριος μας λέει από εκεί. Το αισθάνεστε κι εσείς? Κάποιος Τάσο, είναι είχαμε πίσω και εμείς σου, στο κοίτα. προφίλ πίσω. Κοίτα, Τάσο, πίσω σου, κοίτα! Μας βλέπουν από εκεί τώρα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, παιδιά? Πανέτοιμοι. Ωραία, να περάσει παρακαλώ ο Γιώργος. Γεια σας. Ήρθα για πρώτη φορά να πω δημόσια. Ναι. Και σε σένα και πάνω απ' όλα στον μπαμπά μου, το ότι είμαι γκέι. Ότι? Το ότι είμαι γκέι. Ότι είσαι γκέι, μάλιστα.
Δεν το έχει καταλάβει ο μπαμπάς σου? Δεν του το έχω πει ποτέ τέτα-τέτ. Ναι. Δεν μου άφησε το περιθώριο και έτσι δεν του το είπα ποτέ. Μάλιστα. Τι ηλικία έχεις, Γιώργο μου? 25. Λοιπόν, άκου τώρα τι έχει γίνει σήμερα. Έχω ένα χαρτάκι εκεί, μπορεί να μου το δώσει κάποιος. Αντωνάκη μου, εσύ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, τώρα τι έγινε. Ποιος θα έρθει μέσα? Φέρε το χαρτί. Είσαστε πολύ ωραία αγόρια, δεν? Κοιτάξτε ένα ωραίο αγόρι που έχω στην παρέα. Ξαφανίζεται. Λοιπόν, ο Γιωργάκης ηλικίας 25. 25 χρόνων έρχεται σήμερα εδώ, ζωντανά στον αέρα του SOS, για να πει στον πατέρα του κάτι το οποίο δεν έχει καταφέρει να του πει ποτέ μέχρι τώρα στα ίσα, ότι είναι γκέι, ότι είναι ομοφυλόφιλος. Λοιπόν, κάτι το οποίο πολύ πιθανό ο μπαμπάς να το έχει φανταστεί. Σίγουρα. Ο κάθε γονιός. Αισθάνεσαι άγχος τώρα που... Πολύ. Πολύ, αλλά εντάξει. Ναι. Λοιπόν, Εντάξει, θέλω να είμαι και διαβάσω από- αυτό που βγήκε τώρα λίγο ένα λεπτό πριν πούμε στον αέρα. Μου το έφερε η Νατάσα Μαχέρα, συνεργάτης της εκπομπής. Πολύ ενδιαφέρουσα προσωπικότητα. Δημιουργικό πρόσωπο και ωραία γυναίκα. Λοιπόν, Διεθνής ημέρα ανεκτικότητας η σημερινή. Ο ΟΗΕ είχε ανακηρύξει το 1995 έτος ανεκτικότητας σε μια προσπάθειά του να ευαισθητοποιήσει το παγκόσμιο κοινό για την ανάγκη αποδοχής του διαφορετικού στις ανθρώπινες σχέσεις, παιδιά. Και έρχεται και κάθεται με την ιστορία του Γιώργου η μέρα. Φυσικό επακόλουθο ήταν η καθιέρωση της της Παγκόσμιας Μέρας Ανεκτικότητας τη 16η Νοεμβρίου κάθε χρόνο, αρχής γενομένης από το 1996. Γιατί η ανεκτικότητα και η εμπιστοσύνη στις ανθρώπινες κοινωνίες δεν χτίζεται σε ένα βράδυ, αλλά χρειάζεται χρόνο και προσπάθεια, σύμφωνα με το Διεθνή Οργανισμό. Είδες, είναι σήμερα η μέρα. Νομίζω ότι βρήκες το κατάλληλο timing για να σκάσεις μύτη και να το πεις στον μπαμπά σου. Ωραία. Για μίλησέ μας για σένα. Είμαι 25 χρονών, έχω μεγαλώσει σε ένα χωριό της Θεσσαλονίκης. Είμαστε 4 παιδιά, εγώ είμαι πιο μικρός. Σε δύσκολα παιδικά χρόνια, γιατί ο μπαμπάς μου ήταν πρώην στρατιωτικός, για κάποιο δικό του προσωπικό λόγο σταμάτησε και δούλευε σε διάφορες δουλειές, και σε χωράφια και σε ζώα και σε εργοστάσια. Η μαμά μου το ίδιο, σε φτωχική οικογένεια. Ήμασταν όσο να είναι λίγο και στο σχολείο, μας αντιμετώπιζαν λίγο σαν πιο κατώτερους. Δεν είχαμε την οικονομική δυνατότητα, δεν είχαμε τα ακριβά ρούχα. Ήμασταν πολύ απλοί άνθρωποι. Πολύ βία. Ναι. Δεν μ' άφηνε ο μπαμπάς μου να κάνω παρέα με τις φίλες της μαμάς μου όταν ερχόντουσαν. Να την βοηθάω. Ναι. Να βοηθάω τη μαμά μου στις δουλειές. Η βία είναι άλλο πράγμα. Αν εννοείς καταπίεση, είναι άλλο πράγμα και η βία είναι άλλο. Η βία εννοώ το ότι ήμουνα από τα 4 παιδιά το sack to box, ας πούμε. Ότι ό,τι και να είχε με τους άλλους, με τη μαμά, με νεύρα, ξεσπούσε πάνω μου. Ίσως έβλεπε κάτι, δεν ξέρω τι έβλεπε στα μάτια του, ίσως το ότι με το ξύλο και μόνο με τη λεκτικά ή και σε επίπεδο και σωματικά, δηλαδή? Σωματικά, δηλαδή ασκούσε βία. Μπορεί να μάλωνε με τη μάνα μου, να χτυπούσε εμένα. Μπορεί να πήγαινα στο σούπερ μάρκετ και να αργούσα 5 λεπτά και χτυπούσε και άσχημα. Δεν είχα καθόλου παιδικά καλά χρόνια, ούτε φίλους. Καταλάβαινες δηλαδή ότι ο πατέρας σου, ειδικά σε σένα, είχε μια πιο επιθετική συμπεριφορά, λόγω του γεγονότος ότι εσύ απόκλινες της γνωστής κανονικότητας της εποχής, δηλαδή ότι είχες ήσουν ένα διαφορετικό τυπάκι και μπορεί να του παίρνει από το μυαλό ότι το παιδί του μπορεί να είναι στα μάτια του δεν μπορώ να δω τι είδε, γιατί έχει τις αρχές ενός στρατιωτικού. Και για τα άλλα παιδιά ισχύει αυτό? Όχι, για μένα ειδικά. Ο λόγος του είναι νόμος. Δεν σηκώνει μύγα στο σπαθί του. Εντάξει, μεγάλος άνθρωπος, άλλη μόρφωση. Δεν μπορώ να ξέρω τι έβλεπε. Απλά θεωρούσε το ότι άμα ήμουν μαζί του και έκανα δουλειές και έβλεπα, δεν μ' άφηνε να δω τηλεόραση, ήθελε να βλέπω ντοκιμαντέρ, να βλέπω ειδήσεις, τέτοια πράγματα, ποδόσφαιρο. Δεν ήθελε να ήμουν με τις φίλες της μαμάς μου ή να βοηθάω τη μαμά μου που την αγαπώ και τη λατρεύω και είναι όλη η ζωή μου. Στη μαμά σου το έχεις εκμυστηρευτεί αυτό? Δεν το έχω εκμυστηρευτεί, το έχω μετά από χρόνια.
Το έχω πει, αλλά η μαμά μου είναι δίπλα μου και μου λέει αφού το αποφάσισες και είναι αυτό, δεν είχε πρόβλημα. Αλλά δεν το μάθανε, γιατί στα 17 μου είχα ερωτευτεί ένα παιδί. Ένα αγόρι. Ναι, στο χωριό και σταμάτησα το σχολείο. Λόγω του ότι ήθελα να πάω για να γίνω κομμωτής, αλλά ο μπαμπάς μου θεωρούσε ότι οι κομμωτές όλοι είναι γκέι. Και δεν μ' άρεσε να σπουδάσω, δούλευα σε ένα επιπλοποιείο και μου παίρνε τα λεφτά. Κάθε εβδομάδα έπαιρνα 150 ευρώ και τα έπαιρνε. Και ούτε φίλους είχα, ούτε... Ένιωθα σαν φυλακισμένος σε ένα χωριό με μικρή κοινωνία. Δύσκολα. Πολύ. Η καταπίεση ήταν δηλαδή από το περιβάλλον, όχι από τον ίδιο τον εαυτό. Δηλαδή, εσύ ήσουν ξεκάθαρος με αυτό που σου συμβαίνει από μικρός. Ναι, το έχω ποια παραδεχτεί. ηλικία κατάλαβες Από τα 17. Ότι γουστάρεις τα αγοράκια. Ναι. Ότι συμπαθείς περισσότερο τη σχέση σου με τα αγόρια Ναι, και είχα σ' αρέσει και ο εαυτός ερωτικές σου. επιθυμίες με ερωτικά γυναίκες βέβαια, περισσότερο. αλλά πιο πολύ εκεί. Α, είχες και με κοπέλες. Ναι, βέβαια. Αλλά δεν βγήκε. Δηλαδή δεν επικράτησε αυτή η επιθυμία. Δεν μ' αρέσει να κοροϊδεύω. Είμαι αυτός, το να έχω σχέση με μια γυναίκα και πίσω από την πλάτη της να κάνω άλλα, δεν το θεωρώ σωστό. Είμαι πολύ ειλικρινής και στις παρέες μου και στα θέλω μου και το υποστηρίζω. Μάλιστα. Άρα λοιπόν εσύ είσαι ένα γκέι αγόρι, το οποίο αποφασίζει σήμερα να πει δημόσια και ουσιαστικά στοχοποιώντας τον πατέρα ότι αυτή είναι η επιλογή της ζωής σου, αυτή είναι η σεξουαλική σου επιλογή, να έχεις σχέση με αγόρια. Ναι. Πιστεύεις ότι αυτό θα τον σοκάρει ή είναι κάτι που σίγουρα του έχει περάσει από το μυαλό και απλώς το βγάζεις και εσύ από μέσα σου για να τελειώνει το πανηγύρι του ψέματος? Σίγουρα θα το έχει καταλάβει και σίγουρα θα σοκαριστεί που το λέω και δημόσια. Θα αντιδράσει και επιθετικά ίσως? Γιατί Δεν μένω πλέον. Γι' αυτό ήρθα να πω την ιστορία μου, να δείτε κι εσείς. Είχα στα 17 όταν σταμάτησα το σχολείο, δούλευα στο επιπλάδικο. Μου παίρνε τα λεφτά, δεν είχα ζωή και... Ήθελες εσύ να δουλεύεις στο επιπλάδικο? Όχι. Ήθελα να σπουδάσω, να γίνω κομμωτής, είχα άλλα όνειρα. Παρ' όλα αυτά δούλευα εκεί και μετά από λίγο καιρό, επειδή έβλεπα στην τηλεόραση όλους τους διάσημους, ήθελα να γνωρίσω τη ζωή τους, να δω πώς είναι. Ναι. Και πήγαινα σε ένα ραδιόφωνο στη Θεσσαλονίκη όπου τους καλούσε κάθε εβδομάδα κι άλλον. Και έκρυβα κάποια χρήματα. Τι εννοείς πήγαινε σε ένα ραδιόφωνο και τι έκανες στο ραδιόφωνο? Πήγαινα για να δω τη Βανδί π.χ. που είχε καλεσμένη, την Παπαρίζου π.χ. Α, ήθελες να βλέπεις από Ήθελα κοντά να δω τους πώς είναι ανθρώπους τους που είναι ανθρώπους celebrities. αυτούς. Ναι. Μπράβο. Το celebrity και το γουστάριζες δηλαδή από μικρούλης. Ναι. Και δεν το έλεγες στον πατέρα σου? Δεν αυτό? το έλεγα. Είχα κρύψει κάποια λεφτά, πληρωνόμουν κάθε εβδομάδα κανονικά, ενώ κάποια λεφτά δεν τα είχε πάρει και ήρθε μια μέρα στο μαγαζί να ζητήσει το λόγο στον εργοδότη μου. Και λέει τα λεφτά που χρωστά στο γιο μου. Λέει ποια λεφτά? Λέει αυτό το ποσό, λέει δεν του χρωστάω. Πήγα στο σπίτι, έπεσε ξύλο. Και μετά από 2 μέρες ήταν να πληρωθώ και με πήγε η αδερφή μου στη δουλειά γιατί ήταν λίγο έξω από το χωριό. Και λέει στην αδερφή μου ότι θα πας εσύ να πάρεις τα λεφτά του Γιώργου. Με το που με πήγε στο μαγαζί για δουλειά, με τα ρούχα που ήμουνα δεν σκέφτηκα καθόλου και έφυγα. Πήγα Θεσσαλονίκη, δεν είχα φίλους, δεν είχα γνωριμίες, δεν είχα κανέναν. Παρ' όλα αυτά 3 μέρες έμεινα στο δρόμο. Κοιμόμουν σε λεωφορεία σε μεγάλες αποστάσεις και είχα μόνο μία φίλη, αλλά δεν μπορούσε να με φιλοξενήσει γιατί ήταν μικρή και οι γονείς της δεν ξέρανε και πήγαινα απλά έτρωγα. Μετά βρήκα δουλειά σε ένα καφέ μπάρ στη Χαλκιδική, δούλευα, είχα τα λεφτά μου και μετά από 2 μήνες είχε βάλει άτομα να με παρακολουθούν ο μπαμπάς μου και να έρθουν να με απαγάγουν. Να σε γυρίσεις πίσω κοντά του ουσιαστικά. Με το ζόρι. Έγινε αυτό. Ήρθανε, με το ζόρι με πήρανε, παλέψαμε για να με πάρουν, είχα πέσει και είχα χτυπήσει όλη την αριστερή μεριά και εδώ, γιατί δεν ήθελα να πάω και με πήγαν στο χωριό. Και μετά ο αδερφός μου και η αδερφή μου μάλωναν με τον μπαμπά μου γιατί ήρθε να με πάρει από τη στιγμή που αποφάσισα να κάνω τη ζωή μου, τον κύκλο μου, αυτό που γουστάρω. Και μπόρεσα μετά από λίγη ώρα, κάνα μισά ώρα, να το σκάσω από την τουαλέτα που είναι ένα πολύ μικρό παράθυρο. Και μπόρεσα, το σκάσα, πήγα σε μια φίλη στο χωριό, μου έδωσε λεφτά,
γιατί δεν είχα πάρει λεφτά από τη δουλειά μου. Με πήγε στη Θεσσαλονίκη, έκατσα σε ένα ξενοδοχείο και μετά από 3 μέρες ξανασυνέχισα τη ζωή μου. Δεν είχα καμία επαφή με τον μπαμπά μου για 2 χρόνια. Δεν με ενδιέφερε. Και στο νοσοκομείο ήταν και εγχείρηση, είχε κάνει. Και να μου έλεγαν ότι πέθανε, θα έλεγα εντάξει, συλληπιτήρια, ούτε καν θα πήγαινα στην κηδεία. Δεν είχα περάσει καλά χρόνια. Αυτό είναι σκληρό που περιγράφεις τώρα. Δηλαδή, αν σου πει κανείς ότι ο παπάς σου έφυγε από τη ζωή, είναι κάτι το οποίο λες δεν θα σε σοκάρει. Έχω μάθει να είμαι ειλικρινής και ό,τι με χαλάει το σταματάω, το διώχνω. Και στο κάτω-κάτω δεν φταίω εγώ. Αυτό φταίει. Λοιπόν, το 2013 προς 2014, το να κάνουμε θέμα και να συζητάμε. Τι είναι αυτό το πράγμα, δηλαδή το βλέπω συνέχεια και μου έχει δώσει εδώ. Τι είναι αυτό, δεν μπορώ να το βρω. Να το. Το να συζητάμε και να κάνουμε θέμα ότι ένας άνθρωπος ανάμεσά μας είναι γκέι, ακούγεται έως χαζό το να το θεωρούμε θέμα και να το θέμα προς συζήτηση. Αυτό που και εννοώ θεωρείται χαζό γιατί είναι κάτι το οποίο συμβαίνει καθημερινά και το αντιμετωπίζουμε εδώ και χρόνια. Ζούμε σε μια κοινωνία που υπάρχουν γκέι, μη γκέι, κανονικοί, μη κανονικοί, γκέι άνθρωποι οι οποίοι είναι σούπερ φυσιολογικά άτομα, γκέι άνθρωποι που δεν είναι, φυσιολογικοί άνθρωποι, μη γκέι άνθρωποι που είναι σούπερ κομπλεξικοί και προβληματικοί κτλ. Είναι αποδεκτό λοιπόν πια, εξού και η Διεθνής ημέρα ανεκτικότητας που πριν συζήτησα, το γεγονός ότι υπάρχουν άνθρωποι που αποκλίνουν του κανονικού και αυτό πάλι δεν ξέρω και η σωστή φράση και ποιο είναι το κανονικό δεν ξέρω και ποια είναι η απόκληση δεν ξέρω και τι σημαίνει ομοφυλόφιλος δεν ξέρω και τι σημαίνει μη ομοφυλόφιλος και τι σημαίνει κανονικός και τι σημαίνει ακανόνιστος. Δηλαδή όλο αυτό το πράγμα το έχει κανονίσει ο Θεούλης με έναν τρόπο και έχουμε βγει άνθρωποι ο καθένας όπως έχει βγει. Το θέμα λοιπόν του φίλου μας του Γιώργου θεωρώ ότι δεν είναι το γεγονός ότι είναι ομοφυλόφιλο το παιδί, δηλαδή γουστάρει και εγωιτεύεται από το ίδιο φίλο με τον ίδιο, αλλά το γεγονός ότι υπάρχει αυτό το πρόβλημα και αυτό το αγκάθι στη σχέση με τον πατέρα. Αυτό είναι το σοβαρό. Και εκεί λοιπόν έρχεσαι για να πεις τι παίζει, ας πούμε, τι κάνει ένας πατέρας που είναι στρατιωτικός στο επάγγελμα, που είναι ένας άνθρωπος που έχει μεγαλώσει με άλλες αρχές. Σίγουρα ένας γονιός εκείνης της εποχής σοκάρεται στην ιδέα ότι ο γιος του δεν είναι το αγόρι που είχε φανταστεί, το τόσο αντρουά αγόρι και το τόσο φανατικό αγόρι που θα είναι και λίγο σατράπης, γιατί κάπως έτσι θα θέλουν τα αγόρια εκείνες τις εποχές. Σαν το Γιωτάκο τα θέλανε. Λοιπόν, και μάλλον βρήκε ένα λάθος τρόπο ο άνθρωπος αυτός να αντιμετωπίσει όλο αυτό το πράγμα. Και μάλλον αυτός ο τρόπος ήρθε για να σου δημιουργήσει εσένα μέσα σου πληγή και τραύμα. Σίγουρα σε μια τέτοια ηλικία. Και να φτάνεις στο βαθμό να λες ότι αν μάθει ότι ο πατέρας μου αύριο δεν ζει, αυτός το φρόντισε αυτό, το να μην αισθάνομαι τίποτα γι' αυτόν. Ναι. Αυτή τη στιγμή τι θέλεις να του διαμηνήσεις, τι θέλεις να του πεις, τι θέλεις να του περάσεις. Ότι εγώ είμαι αυτός που είμαι, δεν φταίω εγώ, φταίει αυτός. Τι εννοείς, είμαι αυτός που είμαι, δεν φταίω εγώ, είμαι γκέι, ναι? δεν επέλεξα να έρθω εγώ στη ζωή. Αυτός επέλεξε να έρθω στη ζωή. Μάλιστα. Δεν φταίω εγώ σε αυτό, δεν κάνω κάτι κακό, κάνω τη ζωή μου, δεν ενοχλώ κανέναν, θεωρώ ότι δεν ενοχλώ κανέναν. Ζω τίμια και θεωρώ ότι είναι... Και ότι δεν τον προσβάλλεις σε κάτι. Δεν τον προσβάλλω σε κάτι, γιατί είναι φυσιολογικό εγώ να διαλέξω αυτή τη ζωή από τη στιγμή που δεν θέλω να καταπιεστώ, το να είμαι με μια γυναίκα και απλά να την κοροϊδεύω, να είμαι μαζί της απλά για να πω ότι είμαι με γυναίκα. Μάλιστα. Αυτό είναι πολύ υγιές όπως το έχεις τακτοποιήσει στο μυαλό σου και το έχεις βρει. Οι σχέσεις σου πώς είναι, οι προσωπικές σου σχέσεις? Είμαι καλά. Τι είναι αυτό που θες να κάνεις στη ζωή σου? Το όνειρό μου είναι να βρω μια γυναίκα που ξέρει το τι είμαι, τις επιλογές μου, να γουστάρει εμένα σαν άτομο και να κάνουμε παιδί. Θα το ήθελα πολύ γιατί θεωρώ ότι είμαι άξιος να μεγαλώσω ένα παιδί και επειδή στα 19 μου είχα εμπειρία με γυναίκα, ακόμα και σήμερα έχω, απλά ήταν έγκυος και απέβαλε. Θα το κρατούσαμε και τώρα θα ήταν... Μου το μπερδεύεις τώρα λίγο το θέμα εδώ πέρα και μου το αγριεύεις κιόλας. Λες ότι είσαι πολύ καλά με την επιλογή σου, που δεν καν μπήκε σε κρίση να είναι επιλογή, με τη φύση σου, που είναι γκέι. Ναι. Αλλά αυτό που έχεις σαν όνειρο ζωής είναι να αποκτήσεις ένα παιδί με μια γυναίκα. Δεν γίνεται αλλιώς. Ναι. Πώς το έχεις φανταστεί αυτό λίγο, για εξήγησέ το μου.
Μου είπες πριν κάτι το οποίο σε τιμά. Λες ότι δεν ήθελα να είμαι με μια γυναίκα και να την κοροϊδεύω ότι θα έχει μαζί μου φυσιολογική ζωή, τη στιγμή που δεν είμαι το πρότυπο του άντρα για μια γυναίκα που είναι άκρως φυσιολογική. Αλλά εδώ τώρα μου λες ότι θες να βρεις μια γυναίκα, να κάνεις παιδί και να συνεχίσεις την γκέι ζωή σου. Με την κοπέλα που είχαμε ερωτικές, τέλος πάντων, ήξερε για μένα, γούσταρε το άτομο μου και θα το κρατούσαμε το παιδί. Απλά απέβαλα. Και ναι, το Άρα θέλω μιλάς πολύ. για μια κοπέλα η οποία που θα ξέρει για μένα, που ξέρει τη ζωή μου, που δεν θα έχει πρόβλημα και θα θέλει να κάνουμε ένα παιδί. Και θα ζήσετε μαζί ή κάποιος θα πάρει το παιδί και θα την κάνει με ελαφρά? Κανονικά, θα ζούμε μαζί. Ναι. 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 Αυτό θέλει σκέψη, νομίζω, παιδί. Η ερωτική ζωή μετά πώς θα ζούσατε, Γιώργο μου? Δηλαδή δεν θα υπήρχαν ανάγκες αμφότερες? Εγώ το έχω ακούσει από πολλούς φίλους γκέι, οι οποίοι θέλουν πολύ να γίνουν γονείς. Εντάξει, τι γίνεται. Βέβαια, Είναι υπάρχει και και σούπερ μια- γονείς, πολλά αγόρια. Ανίτα, υπάρχει όμως και μια μερίδα, μια κατηγορία γυναικών οι οποίες απλά θέλουν να κάνουν ένα παιδί. Υπάρχει και αυτό. Βασικά υπάρχει ένα θέμα στις μέρες μας. Εδώ θέλω οπωσδήποτε τη σεξολόγο, ψυχολόγο άνθρωπο, παύλα όλα αυτά. Διότι είναι ένα θέμα αυτό. Έχουμε αποδεχτεί το γκέι στη ζωή μας. Την ίδια στιγμή όμως και το γκέι άτομο έχει και το μητρικό και το πατρικό μέσα του. Ναι. Το παιδί όμως που θα σκάσει μύτη θέλει τον πατέρα και τη μάνα. Θα μου πεις, μπράβο. το παιδί θα κρίνει τώρα πώς θα εξηγείται ο μπαίνει πατέρας μπροστά? και η μάνα. Ναι. Τι Ναι, αλλά μπαίνει- δεν πρέπει λιγάκι να το τακτοποιήσουμε το θέμα. Δεν μπορούμε να τα μπαίνει θέλουμε όλα. μπροστά? Το παιδί και οι ανάγκες του και οι εικόνες και τα σύμβολα, πώς να στο πω, Γιώργο, που θα έχει ο πατέρας και η μάνα. Ή το διαφημιστικό διάλειμμα, συγγνώμη. Σωστό. Να μπει το διαφημιστικό να καθαρίζουμε για να Εντάξει. έρθουμε να λύσουμε το μεγάλο θέμα. Και εδώ θέλω τηλεθεατόπουλά μου, παρακαλώ, 2-12-2-12-42 και 70, να μπείτε στην παρέα. Είναι σοβαρά τα πράγματα. Και μην ξεχνάτε ότι είναι Διεθνής ημέρα ανεκτικότητας σήμερα. Πάμε στο διαλυματάκι. Και είμαστε πάλι εδώ λοιπόν τηλεθεατές μου με τον Γιώργο, ο οποίος ήρθε για να ανακοινώσει στον πατέρα του ότι είναι γκέι, ότι είναι ένα αγόρι που του αρέσουν τα αγόρια. Κάτι το οποίο μάλλον θα έχει περάσει στο μυαλό του πατέρα, μια και μάθαμε ότι έχει υπάρξει ιδιαίτερος επιθετικός μαζί του και μάλλον ο λόγος είναι γιατί έβλεπε κάποια τέτοια σημάδια και δεν του άρεσε καθόλου στην παιδική ηλικία του Γιώργου, στη μεταεφηβική ηλικία τέλος πάντων. Και αυτό δημιούργησε και μια πολύ κακή σχέση με τον πατέρα και τον Γιώργο, σε βαθμό να μας λέει σήμερα ο Γιώργος ότι ακόμα και αν πεθάνει ο πατέρας, χτύπα ξύλο δηλαδή, πλαστικό, ότι δεν θα τον σοκάρει αυτό. Καθόλου. Αυτό όμως που εμάς λίγο μας όχι σοκάρει, γιατί εμείς δεν σοκαριζόμαστε από τίποτε. Βέβαια, λέει η Κατερίνα Μαυροειδή, η σκληρή ποινικολόγος. Μα πότε να σοκαριστεί το Κατερινάκι. Τα έχει δει όλα. Ακριβώς, Ανίτα μου, όπως το είπες. Λοιπόν, Το έχεις δει όλα. αυτό που λοιπόν που μας φέρνει να έχουμε κάποιες σκέψεις δεύτερες, και όχι μόνο εμάς, φαντάζομαι τους τηλεθεατές, είναι το γεγονός ότι μας είπες ότι θα ήθελες πολύ να αποκτήσεις ένα παιδί. Και το έχεις σκεφτεί κάπως έτσι, ότι βρίσκεις μια κοπέλα, αποκτάτε ένα παιδί μαζί, Ναι. το μεγαλώνετε το παιδί μαζί σαν πατέρας και μητέρα και την ίδια στιγμή ο καθένας έχει την προσωπική του ζωή. Και εδώ αναρωτιόμαστε αν αυτό είναι για σένα, ακούγεται να σε βολεύει αυτό το πράγμα. Γιατί και σου δίνει τη χαρά να γίνεσαι πατέρας, την ίδια στιγμή είσαι και ελεύθερος να κάνεις ό,τι θέλεις. Και η κοπέλα επίσης, φαντάζομαι ότι θα είναι, που έχεις στο μυαλό σου, θα είναι μια κοπέλα που επίσης θέλει να αποκτήσει ένα παιδί με όποιον τρόπο. Ναι. Το βρίσκεις όλο αυτό σαν ιδέα πολύ οκ για το παιδί? Μα το παιδί δεν θα ξέρει κάτι, θα μεγαλώσει με την αγάπη και την αγάπη και της μαμάς και του μπαμπά και Θα πείτε ψέματα στο παιδί ή θα πείτε αλήθεια? κάποια στιγμή θα το μάθει, αλλά όχι όταν γεννηθεί, στο μέλλον. Καλά, όταν γεννηθεί θέλει 4 χρόνια, 5 περίπου να αρχίσει να καταλαβαίνει. Και καλό είναι στα 5 να μην το γεμίσετε με αυτές τις σκέψεις και με αυτές τις πληροφορίες. Και δεν είναι και ανάγκη να το μάθει και ποτέ. Ναι, εκεί όμως πάμε για ψεματάκι. Ξεκινάς με ψεματάκι. Και είπες ότι Κάποια εσύ... στιγμή, σίγουρα, όταν βρούμε την κατάλληλη ευκαιρία, θα το πούμε. Σίγουρα. Αυτά δεν κρύβονται. Μάλιστα. Τι έλεγες, Γεωργία μου, εσύ για αυτό το θέμα πριν?
Λέγα καταρχήν να κάνω μια πολύ μικρή επισήμανση. Ναι. Πλέον δεν μιλάμε για απόκλιση σε σχέση με την επιλογή του Γιώργου. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας μιλάει για επιλογή φύλου και όχι απόκλιση. Άσχετα από το αν το κοινό έχει κάτι στο μυαλό του κτλ. Κοινωνικά μπορεί να είναι αλλιώς. Ακόμα είμαστε και σε πολλές χώρες, όχι μόνο στην Ελλάδα. Δεύτερον, Γιώργο μου, τελικά κάνουμε οικογένεια για να ικανοποιήσουμε, και δεν το λέω μόνο σε σένα, περνάει και από το δικό μου μυαλό σαν προβληματισμός. Για να ικανοποιήσουμε δικές μας φιλοδοξίες, τα εγώ μας, και να πούμε «Α, ωραία, ολοκληρώθηκα, έκανα ένα παιδί», και αν δοθεί ευκαιρία θα του πω και το ψεματάκι που του κράταγα τόσα χρόνια, ή μήπως είναι καλύτερα να ζήσω μέσα στη δική μου αλήθεια. Αυτός είναι ο δικός μου προβληματισμός. Να πω κάτι. Έχεις λύσει σε αυτό, έχεις βρει σε αυτό τι είναι το σωστό? Όχι, Ανίτα. Έχω δει τόσα προφίλ οικογενειών. Χαίρομαι που το λες, γιατί εγώ δεν μπορώ να σκεφτώ λύση. Έχω δει τόσα προφίλ, πίστεψέ με, οικογενειών, τόσο σύνθετων, όπου ο καθένας κάνει την οικογένεια για αυτό που έχει στο πίσω μέρος του μυαλού του, όπου πραγματικά, αν κάτσουμε και τα βάλουμε στη σειρά, στατιστικά δεν θα βγει κάποιο αποτέλεσμα. Να πω όμως κάτι. Έχει διαφορά το να έρχεται ο Γιώργος, τελικά ήρθες για να πεις στον μπαμπά σου ότι είσαι ομοφυλόφιλος, ή για να πεις στον εαυτό σου τελικά τι θέλεις να κάνεις στη ζωή σου? Ήρθα για να πω στον μπαμπά μου. Εγώ ξέρω τι θέλω να κάνω. Κάτι δεν μου πάει καλά. Δηλαδή, ένα από τα δύο. Θέλεις να κάνεις σίγουρα παιδί, γιατί? Για να επιβεβαιώσεις ότι ένα κομμάτι σου είναι αντρικό. Θέλω να αφήσω κάτι, να ξέρω ότι θα έχω κάτι πίσω μου, από μένα. Ενοχή δεν είναι αυτό? Γιατί να μην τη δουλέψεις αυτή την ενοχούλα? Είναι ενοχή, είναι η ανθρώπινη ανάγκη που έχουμε όλοι οι άνθρωποι. Αυτό που είπα πριν. Τα γενικότερα, ναι. Το να αποκτάει κανείς παιδί είναι σίγουρα κάτι ανιδιοτελές ή σούπερ ιδιοτελές? Δηλαδή, φέρνουμε ένα παιδί στον κόσμο γιατί κάτι θέλουμε να κάνουμε εμείς. Δεν το φέρνουμε. Δεν ξέρω, νομίζω ότι μέσα μας βαθιά όλοι οι άνθρωποι φέρνουμε ένα παιδί στον κόσμο ή γιατί γουστάρουμε πολύ αυτόν με τον οποίο κάνουμε το παιδί. Άρα το είδος αυτό που γουστάρουμε το κλωνοποιούμε. Κλωνοποιούμε, όπως τέλος πάντων. Ναι. Ή γιατί υπάρχουν και άλλες περιπτώσεις ανθρώπων που δεν έχουν βρει το σούπερ τέρι, αλλά θέλουν να έχουν ένα παιδί. Ένα παιδί. Γιατί θέλουν να έχουν ένα παιδί. Για τα γεράματα, για την νεανική ηλικία, για να περνάνε καλά, για να παίζουν. Γιατί. Γενικώς το να αποκτάς ένα παιδί είναι μάλλον ιδιοτελές και πολύ εγωιστικό πράγμα, για να είμαστε ειλικρινείς. Από εκεί και πέρα, βέβαια, όταν το αποκτάς το παιδί, νομίζω ότι ένας άνθρωπος που είναι υγιής στο μυαλό, όλη αυτή την ιδιοτέλεια και όλη αυτή την εγωιστική επιθυμία που είναι το να έχεις ένα παιδί, τη γυρνάει σε αγάπη, σε πολύ αγάπη και σε πάρα πολύ αγάπη και σε πάρα πολύ αγάπη, που είναι νομίζω αυτό που χρειάζονται τα παιδάκια για να μεγαλώσουν. Περισσότερο από το φαγητό. Χρειάζονται τα παιδάκια πρώτα την αγάπη αυτή για να μεγαλώσουν, ή μήπως εμείς πρώτοι έχουμε αυτό που είπες πριν, την ανάγκη να φανούμε ικανοί? Και αυτό παίζει, βέβαια. Επειδή εγώ δεν μπόρεσα να μεγαλώσω με αγάπη και με στοργή, θέλω να το δώσω στο παιδί μου. Είναι και αυτό μέσα, πού το πας? Βάλε και έναν αυστηρό πατέρα, όπου νιώθεις ότι έχει στερηθεί την δέουσα. Και θέλει να γίνει το ναι, ακριβώς αλλά αντίθετο. σίγουρα στο παιδί μου ούτε θα το χτυπούσα, όπως έκανε ο μπαμπάς μου σε μένα με το παραμικρό. Δηλαδή, άμα σου δίνει μια σφαλιάρα, σου μούδιαζε την αριστερή μεριά, ή να ξεσπάει πάνω σου με το να σε χτυπάει με το πόδι του στην καλαμιά. Έτσι δεν μεγαλώνεις ένα παιδί, είτε είναι γκέι, είτε είναι ναρκωμανής, είτε είναι οτιδήποτε. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να κάνεις παιδί για να του αποδείξεις ότι δεν θα το χτυπάς. Εκεί που πρέπει, σίγουρα και θα το χτυπήσεις, όπως όλοι μας. Με τις αρχές εννοώ το ότι άλλο να το χτυπήσεις μια σφαλιάρα για να τον προσέξεις. Όχι, δεν το προσέξεις έτσι, θέλω να σου πω. Όχι με την έννοια που νομίζουμε όλοι, το ότι να του πεις 2 συμβουλές, να τον... Ναι. Αυτό είναι μακριά από τη σφαλιά. Θα σου πω κάτι τώρα. Και ξαναγυρνάω στο ερώτημα το φιλοσοφικό. Λες τώρα ένα ζευγάρι 2 συνειδητοποιημένων ανθρώπων, που ο ένας είναι γκέι και ο άλλος είναι γκέι φίλος. Έτσι. Και αποκτάνε και αποφασίζουν και κάνουν ένα παιδί και φέρνουν ένα παιδάκι στον κόσμο. Λες, αυτοί οι άνθρωποι, η κοπέλα αυτή η οποία είναι συνειδητοποιημένη ότι κάνει σχέση με έναν άνθρωπο ο οποίος είναι ομοφυλόφιλος μόνο και μόνο για να αποκτήσουν ένα παιδί, και παραμένουν φιλαράκια και μεγαλώνουν το παιδί με αγάπη, στοργή και λατρεία. Και λες, αυτό θα με χαλάσει? Ή η φαμίλια που είναι σούπερ μη ομοφυλόφιλος ο άντρας, σούπερ νορμάλ υποτίθεται η γυναίκα, και κάνουν το παιδί
και το πλακώνουν στο ξύλο και του λείπουν τα πάντα και δεν έχει στοργή και αγάπη και μακάρι να έχει Και το δύο γκέι μεγαλώνουν γονιούς. Μεγάλη Και να- κουβέντα. Είναι μεγάλη κουβέντα. Απ' την άλλη ακούγεται και σοκαριστικό, λες εξ αρχής και εκ των προτέρων πάω να κάνω ένα παιδί που έτσι κι αλλιώς βρέξει χιονίσει το προβληματάκι θα του το βάλω δίπλα. Δηλαδή ότι ο μπαμπάς το πάει το γράμμα διαφορετικά. Αλλά το ότι ο Γιώργος είναι γκέι δεν σημαίνει, πρόσεξε, το ότι επειδή ο μπαμπάς σου στέρισε την αγάπη και ήταν αυστηρός, ότι αυτό σε οδήγησε στο να γίνεις γκέι σαν μια μορφή Όχι, δεν το λέω αυτό. Απλά ήθελε με το ζόρι να κάνω πράγματα που θέλει αυτός. Να βλέπω ποδόσφαιρο, να τον βοηθάω σε δουλειές Αυτό θα μπορούσε να αντρικές. συμβεί και σε μια άλλου τύπου οικογένεια, Γιώργο μου. Γι' αυτό, δηλαδή, Κατάλαβες. έκανα πράγματα στη ζωή μου που δεν τα κάνω πλέον με το ζόρι γιατί το ήθελε ο μπαμπάς μου. Δεν κάνω πράγματα πλέον με το ζόρι. Ρωτάει επίσης η Γεωργία αν εσύ είσαι ευτυχισμένος με την γκέι ζωή σου γιατί έτσι είναι η φύση σου ή πιστεύεις ότι αυτό είναι απόρρια της επιθετικότητας και της τάσης του πατέρα σου να σε κάνει πολύ φανατικό αγόρι και πολύ ανθρωπερπές αγόρι. Όχι, θεωρώ ότι έχω πολύ καλούς φίλους δίπλα μου. Τα άτομα που με γνωρίζουν με συμπαθούν, μ' αγαπάνε γιατί είμαι ειλικρινής και είμαι η ψυχή της παρέας. Ναι, Σε καμία περίπτωση. Η γκέι επιλογή σου είναι γιατί γούσταρες εσύ, η φύση Ναι, σου. ναι, γιατί το θέλω εγώ. Δεν είναι η αντίδραση σε ένα Όχι, περιβάλλον. όχι, όχι. Μάλιστα. Από αυτή τη μικρός στιγμή ήμουν θέλει- έτσι. Ωραία. Θέλει να μπει μια κυρία στην παρέα μας. Για να την ακούσουμε. Ελένη, τηλεθεάτρια. Καλησπέρα σας, Ελένη, τηλεθεάτρια. Καλησπέρα, Ανίτα. Τι κάνετε? Καλά. Παρακολουθώ την εκπομπή σου. Είμαι αρκετά ταραγμένη γιατί έχω κι εγώ ένα γιο ομοφυλόφιλο, Μάλιστα. Και γιατί είστε 20 ταραγμένοι? ετών. Γιατί είστε ταραγμένοι? Ακούω τον Γιώργο και εγώ σαν μητέρα είναι κάτι που δεν μπορώ να το αποδεχτώ. Δηλαδή όλη μου τη ζωή και πιστεύω ότι και μέχρι να κλείσω τα μάτια μου αυτό το αγκάθι θα υπάρχει στη ζωή μου. Και σε μένα και στον άντρα μου. Δεν έχουμε άλλο παιδί. Κάναμε ένα παιδί το οποίο πολύ νωρίς συνειδητοποίησαμε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά και εγώ και ο άντρας μου. Προσπαθούσαμε με πολύ αγάπη, δεν υπήρχε βία στο σπίτι. Επειδή ήταν αγοράκι προσπαθούσαμε να παίζει με παιχνίδια όπως παίζουν όλα τα αγόρια. Με ποδόσφαιρο. Εκείνος δεν ήθελε τίποτα από όλα αυτά. Το ποδόσφαιρο χαρακτηρίζει το αρσενικό του πράγματος τελικά σε αυτή τη ζωή. Γιατί όμως, να ρωτήσω προσπαθούσαμε κάτι. να ασχολείται με αθλητισμό, με πράγματα που ασχολούνται λίγο πολύ τα αγόρια. Δεν ήθελε. Μας είχε φάει αυτή η αγωνία το τι θα γίνει και μεγαλώνοντας το παιδί. Και κάποια στιγμή βέβαια βγήκαν όλα στη φόρα. Ναι. Και τώρα που σου μιλάω, το παιδί μετά από ένα μεγάλο καυγά δεν μένει μαζί μας πια. Έχει διαλέξει τη ζωή του. Τι εννοείται, Εμείς Ελένη μου, έχουμε- βγήκαν όλα στη φόρα, τι εννοείται, σας το είπε? Παραδέχτηκε, ναι. Κάποια στιγμή μας παραδέχτηκε ότι... Το ρωτήσατε και από σας το το είπε ίδιο ή ήρθε φύλλο. μόνος του και σας είπε θέλω να σας το πω να ανακουφιστώ? Όχι, κάτω από πίεση και από κάποια πράγματα ότι δεν θέλω εγώ να κάνω αυτό και γιατί μου λέτε ας πούμε να κάνω εκείνο. Όχι όμως με βία ή με κάτι, γινόντουσαν κάποιοι έντονοι καυγάδες κτλ. Και παραδέχτηκε, ο άντρας μου κόντυψε να πάθει συγκοπή και μετά από αυτό το μεγάλο καυγά έχει φύγει και από το σπίτι. Μαθαίνουμε ότι είναι καλά. Εμείς αισθανόμαστε Πολύ καιρό ντροπή σαν έχει φύγει γονείς. από το σπίτι σας, πολύ καιρό? Δεν άκουσα. Πολύ καιρό έχει φύγει από το σπίτι? Όχι, δεν είναι πολύ καιρό, είναι ένα εξάμηνο περίπου. Εμείς να φανταστείτε έχουμε αποτραβηχτεί από όλους τους συγγενείς και φίλους, αισθανόμαστε μία ντροπή. Εγώ δεν μπορώ να το αποδεχτώ, Ανίτα, αυτό. Δηλαδή, σαν μάνα, Συγγνώμη που επεμβαίνω, το να κάνεις ένα παιδί και να το φέρεις στη ζωή και το ότι είναι γκέι, δεν πρέπει να ντρέπεστε γι' αυτό. Πρέπει να είστε υπερήφανοι για το γιο σας. δεν μπορώ να το αποδεχτώ. Δεν έχει, ένα δεν λεπτό, μπορώ. Γιώργο μου, παιδί ένα λεπτό, έκανα. να την ακούσουμε πρώτα. Ναι, ναι, Ένα συγγνώμη. αγόρι Καταλαβαίνω το ότι μέσα οποίο σου επανασταθεί. αυτή τη στιγμή μου δηλώνει ότι θέλει να είναι με αγόρια. Εγώ δεν μπορώ, Ανίτα, με αυτό Μάλιστα. το πράγμα. Να σας ρωτήσω, δηλαδή, κυρία Ελένη μου, κάτι. Τι σας πονάει πιο πολύ αυτή τη στιγμή, το γεγονός ότι δεν βλέπετε το παιδί σας εδώ και 6 μήνες και δεν ζείτε μαζί του, ή το γεγονός ότι είναι ομοφυλόφιλος? Και τα δύο. Πιο πολύ Και τι τα σας δύο. Από πονάει? τη μία σαν μάνα δεν βλέπω το παιδί μου και πονάω, αλλά από την άλλη δεν θα μπορούσα να ζω και μια κατάσταση να βλέπω το παιδί μου με αυτές τις επιλογές. Γιατί αν έμενε μαζί μας μπορεί να έβλεπα και άλλα πράγματα
που δεν ξέρω αν θα τα άντεχα. Από προσωπική σας, δηλαδή, από την προσπάθειά σας να προστατεύσετε τον εαυτό σας σε κάτι που δεν το θέλετε, να το βλέπετε, ή γιατί τι θα πει ο κόσμος? Δεν αντέχω να το βλέπω, δεν αντέχω να βλέπω Τι το είναι αυτό παιδί που μου. δεν αντέχετε Ένα να παιδί βλέπετε έχω. στο γιο σας? Δηλαδή, το γεγονός ότι είναι ομοφυλόφιλος, ήρθε το παιδί αυτό και σας είπε κάποια στιγμή ότι μάνα και πατέρα, εγώ δεν είμαι το κλασικό αγοράκι που γουστάρω κορίτσια, γουστάρω αγόρια. Καταλαβαίνω ότι είναι σε ένα βαθμό σοκ. Δεν ξέρω τι θα συνέβαινε στον καθένα μας. Εμείς δεν έχουμε συνέλθει και δεν ξέρω αν θα συνέλθουμε Γιατί, ποτέ. να ρωτήσω κάτι όμως, κυρία Ελένη μου. Εσείς που είστε μια μάνα που αγαπάτε το παιδί σας, Ναι. δεν ήσασταν σε θέση εδώ και τόσο καιρό να καταλάβετε τι συμβαίνει στο παιδί σας? Ότι δεν είναι το αγόρι όπως το είχατε φανταστεί εσείς στο μυαλό σας? Είχα κάποιες... Βλέπαμε ότι κάτι δεν πάει καλά. Ότι Τι είχε σημαίνει κάποιες δεν πάει άλλες- καλά? Όταν λέτε δεν πάει καλά, τι εννοείτε? Ακόμα και τα πράγματα που έκανε. Από μικρό παιδί δεν ήθελε να παίζει, ας πούμε, με άλλα αγόρια, να παίζει παιχνίδια αγορίστικα, όπως παίζανε παιδιά στη γειτονιά κτλ. Αλλά στο πίσω μέρος του μυαλού μου έλεγα μπορεί να κάνω και λάθος. Εντάξει, υπάρχουν και παιδιά που δεν τους αρέσουν τα αγορίστικα παιχνίδια. Ο Αλλά λόγος για τώρα, τον από οποίο τη στιγμή που το έχω στεναχωριέστε. συνειδητοποιήσει και μου το έχει επιβεβαιώσει. Σας στεναχώρησε πολύ. Δεν μπορώ να. Εγώ πιστεύω ότι μέχρι να κλείσω και τα μάτια μου θα πάρω Ναι. αυτή την πίκρα. Να ρωτήσω μαζί μου. κάτι, κύριε Ελένη μου. Ο λόγος για τον οποίο στεναχωριέστε είναι γιατί το δικό σας παιδί είναι ομοφυλόφιλος, ή γιατί δεν θα έχει στη ζωή του τη χαρά ίσως και την ευτυχία αυτός ο άνθρωπος, δεν θα βρει της κανονικότητας? Σίγουρα, γιατί μια τέτοια στάση και επιλογή ζωής ίσως είναι πάρα πολύ δύσκολη, πιστεύω. Τι είναι αυτό που μπορεί να την κάνει δύσκολη στις μέρες μας, πιστεύετε? Δεν ξέρω, από ό,τι βλέπουμε και γύρω, δεν ξέρω. Βλέπω δυσκολίες για αυτή τη ζωή. Δεν ξέρω τι θα κάνει. Ακούω και τον Γιώργο τώρα σε εσάς εκεί που λέει ότι θέλει να κάνει και ένα παιδί, να βρει μια κοπέλα. Και δεν ξέρω τι να πω, τα έχω χάσει δηλαδή. Να σας πω κάτι, κύριε Ελένη. Εάν ο γιος σας είναι ευτυχισμένος με την επιλογή του και είναι ένα παιδί το οποίο είναι χαρούμενο στη ζωή του αυτή τη στιγμή για ό,τι έχει επιλέξει να κάνει. Δεν κάνει κακό στην υγεία του, δεν σας προσβάλλει με τη συμπεριφορά του, δεν είναι παραβατικός, δεν κάνει κάτι το οποίο σας προσβάλλει και ο ίδιος έχει επιλέξει να έχει μια σεξουαλική ζωή που την κάνει κέφι πραγματικά και είναι αυτό που του δίνει δεν χαρά. μπορώ να το αποδεχτώ αυτό το πράγμα. Ναι, λέω, αυτό δεν σας δίνει. Η χαρά του παιδιού σας και η υγιής συμπεριφορά απέναντι στον εαυτό του δεν σας δίνει εσάς χαρά? Δεν ξέρω, ίσως τα πρότυπα που έχουμε μεγαλώσει, αυτή η διαφορετικότητα. Ναι, λέω, και δεν είναι είστε κάτι σε που θέση δεν μπορώ λίγο. να την αποδεχτώ. Ναι, δεν έχετε μπει στην κρίση να βγείτε λίγο από αυτό το πρότυπο που λέτε και να προσπαθήσετε να κάνετε ένα βήμα πιο πέρα και να σκεφτείτε λίγο πιο αντικειμενικά ή να μπείτε στα παπούτσια του, να μπείτε στο μυαλό του και να σκεφτείτε λίγο ότι αυτό το παιδί του δίνει χαρά η συγκεκριμένη στάση ζωής. Δεν μπορώ να το κάνω. Μέχρι στιγμής δηλαδή δεν μπορώ. Ειλικρινά, από τη μία πονάω που δεν τον βλέπω, γιατί αυτό από την άλλη σκέφτομαι και όλο αυτό που έχει συμβεί και είμαι καταρακωμένη. Ναι, απλώς εγώ προσπαθώ να καταλάβω γιατί αυτό το όλο που έχει συμβεί, εσείς το βλέπετε σαν κάτι τραγικό που έχει συμβεί, ενώ την ίδια στιγμή είναι πάρα πολύ συγκεκριμένο και απλό. Δηλαδή, απλώς έχετε ένα γιο, ο οποίος είναι υγιής, στην ψυχή του και στο σώμα, ένα παιδί που έχει τη δύναμη και τη μαγιά να λέει την αλήθεια του, η οποία αλήθεια του τυχαίνει εσάς να μην σας αρέσει πολύ, στον ίδιο να αρέσει όμως πολύ. Άρα, πού είναι το μεγάλο πρόβλημα? Εμείς έχουμε ένα παιδί, σαν γονείς αισθανόμαστε, εγώ τουλάχιστον λέω γέννησα ένα αγόρι και αυτή τη στιγμή σκέφτομαι ότι αυτό το αγόρι δεν είναι αγόρι. Έχει κάνει άλλες επιλογές. Γιατί δεν είναι αγόρι? Είναι κάτι ένα αγόρι που δεν δεν έχω μπει καν στη διαδικασία ότι μπορώ να το αποδεχτώ αυτό το πράγμα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Να ρωτήσω κάτι, κυρία Ελένη. Το γεγονός ότι δεν έχετε μπει στη διαδικασία. Να ρωτήσω κάτι, μπορώ, κυρία Ελένη, συγγνώμη και για το θάρρος. Αν ο γιος σας ήταν straight, αλλά ο Θεός δεν του δίνει ένα χέρι ή ήταν τυφλός, ήταν παράλληλος, θα τον αγαπούσατε? Δεν μπορώ τώρα να σκεφτώ εγώ αυτά τα πράγματα. Το ίδιο είναι. Το παιδί το κάνατε εσείς και θεωρώ ότι πρέπει να το αγαπάτε. Ό,τι και να είναι. Δεν μπορώ, είναι κάτι και εγώ και ο άντρας μου που δεν μπορούμε να το αποδεχτούμε. Εσείς όμως το επιλέξατε. Εσείς το επιλέξατε να το βγάλετε στη ζωή αυτό το παιδί. Δεν έχει δεν μπορώ, έχει δεν θέλω. Έχει δεν θέλω. Από τη στιγμή που το κάνατε εσείς, το παιδί γεννήθηκε έτσι. Ούτε ναρκωμανής είναι, ούτε κλέφτης είναι, ούτε οτιδήποτε, ούτε δολοφόνος. Είναι φυσιολογικός άνθρωπος, απλά πάει με άντρες. Αποδεχτείτε το, γιατί θα το μετανιώνετε και θα είναι αργά.
άποψή μου Δεν είναι. μπορώ να το αποδεχτώ. Αποδεχτείτε το. Λοιπόν, δεν έχει, δεν μπορώ. Συγγνώμη εντάξει, κιόλας. ο Γιώργος βγάζει και μια. Έχει φάει και την καταπίεση και έχει και την προσωπική του, όπως Μα καταλαβαίνετε. δεν έχει, δεν θέλω. Συγγνώμη, δηλαδή, άμα ήταν Λοιπόν. ανάπηρος, τι θα τον έκανε. Το ανάπηρος πάλι δεν Εννοώ καταλαβαίνω γιατί ότι πρέπει να το ο Θεός αντιλαμβανόμαστε πες ως ότι- επίσης σοβαρότερο πρόβλημα από αυτό. Είναι, δεν το και γιατί να πρέπει να κοροϊδεύω. το αντιλαμβάνομαι και αυτό ως πρόβλημα. Ναι, δεν θα το αγαπούσε όμως το παιδί της, θα το αγαπούσε. Είναι κανονικός, όλοι οι γκέι είναι δεν κανονικοί. αγαπάω το παιδί μου. Είπα δεν μπορώ να αποδεχθώ. Ναι, αλλά το να μην του μιλάτε και να μην μένει μαζί σας είναι πολύ άσχημο. Πολύ απλά η κυρία Ελένη Πολύ ότι δεν άσχημο. μπορεί να αγαπήσει αυτό που τη συμβαίνει στη ζωή στιγμή της, αλλά όχι το παιδί της. Λοιπόν, να πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και να έρθουμε σε πάρα πολύ λίγο. Δεν μιλάει για το παιδί της. Εδώ είμαστε πάλι λοιπόν τηλεθεατές μου. Με τον Γιώργο. Με τον Γιώργο, ο οποίος αποφάσισε να πει δημόσια ότι είναι ομοφυλόφιλος στον πατέρα του. Και την κυρία Ελένη, της οποίας ο γιος επίσης είναι, της το είπε και το είπε και στον πατέρα του και η κυρία Ελένη τα έχει βάψει μαύρα και δεν μπορεί να ξεπεράσει αυτό το τραγικό, όπως λέει η ίδια συμβάν, που έχει μπει στη ζωή της. Κυρία Ελένη, είστε ακόμα στη γραμμή? Ναι, ναι. Δεν έχετε καμία επαφή με το παιδί σας τώρα? Όχι. Προτιμάτε Εμείς να... μαθαίνουμε βέβαια από κάποιους ότι είναι καλά κτλ. Αλλά δεν έχουμε επαφή καμία. Προτιμάτε να μην έχετε καμία επαφή με το παιδί σας ή... Είναι μεγάλο το σοκ. Δεν ξέρω αργότερα τι θα γίνει, αλλά προς το παρόν έχουμε σοκαριστεί και εγώ και ο άντρας μου. Δεν μπορούμε να το αποδεχτούμε. Ναι. Δεν μπορούμε καν να κάνουμε κάποια συζήτηση μαζί του. Τι να πούμε. Ναι. Το γεγονός ότι το παιδί σας μπορεί να είναι μια χαρά και να είναι σούπερ ευτυχισμένο και εσείς να τρώτε αυτή τη φρίκη και το δράμα σας περνάει από το μυαλό? Δεν ξέρω αργότερα, Ανίτα μου. Ειλικρινά σου μιλάω σαν μάνα. Δεν ξέρω αν αργότερα μου περάσει από το μυαλό και μπορέσω κάποια στιγμή να προσεγγίσω. Προς το παρόν όμως δεν μπορώ. Έχω πάθει και ο άντρας μου είναι σε χειρότερη κατάσταση από μένα. Ναι. Δεν έχουμε άλλο παιδί, ένα έχουμε, αυτό. Ναι, αν είχατε άλλο θα άλλαζε κάτι? Μπορεί, ίσως, δεν ξέρω. Μάλιστα. Τι να σας πω, ο κάθε άνθρωπος επιλέγει να σκέφτεται με τον τρόπο που σκέφτεται και να ζει με τον τρόπο που ζει. Ούτε δίνουμε συμβουλές εδώ, γιατί η συμβουλή είναι πάρα πολύ αγενές πράγμα και εμείς είμαστε πολύ ευγενικοί άνθρωποι. Φημιζόμαστε γι' αυτό. Ωστόσο, από την εμπειρία της Γεωργίας Σιδέρη, νομίζω θα πρέπει να πει κάτι στη φίλη μας την Ελένη. Εγώ θα της πρότεινα. Μήπως θα τη βοηθούσε να πήγαινε σε κάποιον ειδικό, να μιλήσουν με το σύζυγό της, να το βγάλουν από μέσα τους, όχι τόσο για να τους κατευθύνει ο ηθικός, αλλά όσο για να μπορέσουν να αποενοχοποιηθούν και οι ίδιοι. Γιατί ίσως κουβαλούν και μία ενοχή ότι εμείς το κάναμε αυτό το παιδί. Και δύο ενοχές μπορεί να κουβαλάνε. Και δύο και μία τρεις. ο καθένας. Ναι, και έχουν διαμορφώσει, πώς να σου το πω, Ανίτα, νομίζω, κυρία Ελένη, ότι δεν φταίτε εσείς γι' αυτό. Ναι. Είναι σαν να το... Με συγχωρείτε, είναι βαριά η έκφραση, σαν να το πεθάνατε το παιδί. Γιατί το κάνατε αυτό? Δεν ξέρω. Έχω πάθει τέτοιο σοκ στη ζωή μου που δεν μπορώ να συνέλθω. Το ίδιο σοκ θα σας συνέβαινε αν ο γιος σας είχε μια σχέση με μια κοπέλα που τον απέρριπτε και πάθαινε μεγάλη φρίκη και του ξυγιόταν πολύ άσχημα κτλ. Ή δεν θα είχατε πρόβλημα γιατί θα ήταν ένα αγόρι που θα ζούσε? Ανίτα, δεν ξέρω. Εγώ σαν μάνα αυτό που μου έχει συμβεί το θεωρώ πολύ βαρύ και είναι κάτι που δεν μπορώ να το αποδεχτώ μέχρι στιγμής. Ναι. Μέσα μου δεν μπορώ να το αποδεχτώ, ειλικρινά. Πάντως να πω κάτι έτσι εντελώς στα πλαίσια της ψυχιατρικής επιστήμης. Δεν θεωρείται απόκλιση, είναι επιλογή. Δεν είναι αρρώστια. Σε καμία περίπτωση. Επίσης, να πω κάτι στα πλαίσια της ψυχιατρικής, όχι επιστήμης, της ψυχιατρικής που έχω το δικό μου θέμα. Είναι ότι, κυρία Ελένη μου, ξέρετε, αυτή η ζωή είναι μικρή και κοιτάμε τώρα ο καθένας να τη βγάλουμε όσο καλύτερα γίνεται. Έχετε πάρει τη χαρά του να έχετε φέρει ένα αγόρι στη ζωή. Έχετε πάρει τη χαρά αυτό το παιδάκι να σας αγαπάει, να το αγαπάτε μέχρι σε έναν βαθμό. Γιατί δεν είστε ανοιχτοί να πάρετε και τη χαρά ότι ο γιος σας είναι χαρούμενος και ευτυχισμένος με τον τρόπο που έχει επιλέξει και εσείς να το τακτοποιήσετε σε έναν βαθμό στο κεφάλι σας και να συνεχίσετε να ζείτε ωραία με τον άντρα σας και να είστε όλοι ευτυχισμένοι?
Υπάρχει και αυτό το point of Δεν view. ξέρω, ίσως αργότερα αν ήταν να μπορέσω αυτή τη στιγμή. Επίσης, μπορεί ο γιος σας να σας έχει δώσει μια μεγάλη χαρά αυτή τη στιγμή, την οποία δεν καταλαβαίνετε ότι τη βιώνετε, τη χαρά της αναζήτησης της υπαρξιακής, τη χαρά του να σας βάζει για πρώτη φορά στη ζωή σας να σκεφτείτε ποιοι είστε, γιατί είστε, τι κάνετε σαν γονείς, τι δεν κάνετε, ποιοι είστε σαν άνθρωποι, ποιοι είστε σεξουαλικά, ποιοι είστε κοινωνικά, ποιοι είστε προσωπικά. Και μπορεί αυτό το παιδί να έχει έρθει στη ζωή σας να σας κάνει να σκεφτείτε πολύ περισσότερο από ένα αγόρι το οποίο δεν θα είχε ομοφυλοφιλικές τάσεις και θα ήταν μια αδιάφορη καθημερινή ζωή με ένα αγόρι που θα είχε τα κλασικά αγορίστικα προβλήματα του Spider-Man και του σούπερ ήρωα. Σκεφτείτε και αυτό, κυρία Ελένη μου. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ σας εύχομαι να είστε καλά. Και εσείς και το παιδί σας Ευχαριστώ και ο άντρας πολύ. σας. Και Καλό αγαπημένοι. Ευχαριστώ. Γεια σας. Και άλλη γραμμή. Για να ακούσουμε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Γεια σας, Μασιέ. Ήθελα να τοποθετηθώ πάνω σε δύο πράγματα παρακολουθώντας την εκπομπή. Μάλιστα. Μ' ακούτε? Βεβαίως. Οκ. Καταρχάς ήθελα να πω στη μητέρα που μίλαγε πριν στο τηλέφωνο ότι πιέζοντας το παιδί με ποδόσφαιρο ή με οποιοδήποτε άλλο αντρικό σε εισαγωγικά άθλημα, δεν νομίζω ότι αποτρέπει κάποιον που είναι γεννημένος ή έχει αποφασίσει να κάνει μια συγκεκριμένη ζωή. Εντάξει. Πόσοι αθλητές, ηθοποιοί, αρενοπότατοι, είναι ουσιαστικά και στην πραγματικότητα ομοφυλόφιλοι. Εσείς ποιος είστε το όνομά σας? Γιώργος. Εσείς, Γιώργο μου, τοποθετήστε γιατί έχετε κάποια σχέση με το όλο θέμα ή αυτή είναι η θέση σας για τη ζωή γενικότερα? Αυτή είναι η θέση μου γενικότερα, γιατί νομίζω ότι υπάρχουν πολλές περισσότερες χαρές σαν πατέρας ή σαν μητέρα για το παιδί τους. Είστε ο ίδιος πατέρας συγκεκριμένου τύπου παιδιού ή... Δεν είμαι πατέρας. Απλά επειδή... Όχι, δεν είμαι πατέρας. Θα ήθελα όμως, αν το παιδί μου... Είστε ομοφυλόφιλος ο ίδιος? Ναι, είμαι. Μάλιστα. Λοιπόν, απλά... Αντιμετωπίσατε κι εσείς τα ίδια προβλήματα με τους γονείς? Όχι, δεν αντιμετωπίζω τα ίδια προβλήματα. Απλά άκουσα πριν τον Γιώργο που λέει ότι θέλει να υιοθετήσει κάποιο παιδί. Ωραία. Όχι να υιοθετήσει. Να αποκτήσει. Μη είπες Γιώργο, sorry. Να κάνω, λέω, όχι να υιοθετήσω, αλλά μπορεί και να υιοθετήσω. Ή να κάνω ή να υιοθετήσω. Εξαρτάται, υπάρχουν δύο επιλογές. Απλά δεν ξέρω αν έχει σκεφτεί όλο το background, το ψυχολογικό, μεγαλώνοντας το παιδί να έχει τις λιγότερες ψυχοσυναισθηματικές απώλειες. Για παράδειγμα, αν κάποιος στο σχολείο, ας πούμε, μάθει ότι ο Γιώργος ή η μητέρα του οτιδήποτε, όλο αυτό το ψεματάκι που λέμε ότι μπορεί να πει, και αρχίσουν οι κοροϊδίες και αυτά, κατά πόσο θα μπορέσει να φροντίσει το παιδί να είναι ok μεγαλώνοντας. Και να μην δέχεται τις κοροϊδίες και τα πειράγματα από την ευαίσθητη. Αυτό είναι ένα ερώτημα στο οποίο δεν νομίζω. Φαντάζομαι ένα ερώτημα που τίθεται φιλοσοφικά, γιατί αυτή τη στιγμή δεν είναι σε θέση να απαντήσει ο Γιώργος γι' αυτό. Ναι. Εσείς, Γιώργο μου, είστε ένας ομοφυλόφιλος άνθρωπος ευτυχισμένος? Ναι, είμαι απόλυτα ευτυχισμένος. Είστε σε σχέση? Είμαι με σχέση. Τι ηλικία είστε? Είμαι 34. Οι γονείς σας έχουν αποδεχτεί το συγκεκριμένο γεγονός? Έχουν αποδεχτεί και με στηρίζουν σε οποιαδήποτε προσπάθεια ή σε οποιαδήποτε πτυχή της ζωής μου και αν έχω χρειαστεί τη βοήθειά τους. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ τον φίλο μας τον Γιώργο. Να είστε καλά, Γιώργο. Καλή συνέχεια και εγώ ευχαριστώ. Και να περνάτε καλά πάντα, σας εύχομαι στη ζωή σας. Εσύ έχεις αδέρφια, Γιωργάκη? Έχω άλλα τρία. Ο τέταρτος είμαι. Με τα αδέρφια σου τι σχέση έχεις? Πολύ καλή, μόνο που με τον αδερφό μου δεν μιλάμε τώρα πρόσφατα για μία παρεξήγηση. Αλλά... Με τα αδέρφια σου λοιπόν είναι αποδεκτό από τα αδέρφια σου? Ναι, και η μαμά μου και τα ξαδέρφια μου, όλοι με λατρεύουν. Μάλιστα. Δηλαδή... Για να ακούσουμε κι άλλη μια γραμμή που θέλει να βγει, γιατί μας ενδιαφέρει και αυτή η πλευρά. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ναι, καλησπέρα, μ' ακούτε? Ναι. Ήθελα να πω, είμαι συγκινημένη, όχι για τίποτα άλλο. Ντρέπομαι και λυπάμαι για τους γονείς του Γιώργου και για την κυρία Ελένη. Έχω ένα παιδί, είμαι ευτυχισμένη και περήφανη για το γιο μου. Όχι για τίποτα, γιατί του στάθηκα από την πρώτη στιγμή. Και έχω ένα υπέροχο γιο, ευτυχισμένο αυτή τη στιγμή. Έρχεται δίπλα μου, τον αγκαλιάζω όλους τους φίλους του που έχουν προβλήματα, τους λύνω.
τα προβλήματά τους με συμβουλές και αγάπη. Αγάπη θέλουν αυτά τα παιδιά. Τον κοιτάω τον Γιώργο και μου έρχεται να έρθω να τον αγκαλιάσω. Ο γιος μου είναι 30 χρονών. Δεν μπορείτε να φανταστείτε την περηφάνεια που έχω για το παιδί μου. Για μένα, συγγνώμη που το λέω. Αυτή τη στιγμή ντρέπομαι για τους γονείς που κλείνουν τις πόρτες στα παιδιά τους, σε υγιέστατα παιδιά. Δεν είναι άρρωστα. Είναι άρρωστα, είναι υγιείς παιδιά. Το τι κάνουν στην ιδιωτική τους ζωή δεν μας πειράζει. Μια μάνα να αγαπάει το παιδί της, θέλει να το βλέπει ευτυχισμένο, να γελάει, να είναι γερό. Αυτή είναι η χαρά της μάνας. Όχι να κλείνει την πόρτα σε ένα παιδί. Δεν είναι ντροπή, δεν είναι αρρώστια και στο κάτω-κάτω είναι DNA. Είναι κάτι που γίνεται από το Θεό. Δεν φταίνε τα παιδιά αυτά. Άλλους να κοιτάξουνε. Όχι αυτά τα παιδιά. Αυτά τα παιδιά θέλουν αγάπη. Είναι αυτό που είπατε κι εσείς και η ψυχολόγος και τη συγχαίρω. Ένα πράγμα πονάει μία μάνα και στο λέω μέσα από την ψυχή μου. Όταν έχει τέτοιο παιδί με ιδιαιτερότητα, γιατί έτσι το λέω εγώ, ότι αν φύγει η μάνα και κλείσει τα μάτια κάποια στιγμή, αυτός ο δρόμος που διάλεξε αυτό το παιδί χωρίς να το θέλει είναι μονόδρομος. Και φοβάται τη μοναξιά που θα έχει το παιδί της. Μόνο αυτό να πονάει μια μάνα με ένα τέτοιο παιδί. Το τι θα κάνει όταν δεν έχει την αγκαλιά της μάνας. Και του πατέρα. Γιατί ο πατέρας παίζει μεγάλο ρόλο. Θα πρέπει οι άνθρωποι να επιβιώνουν και χωρίς την αγκαλιά της μάνας, γλυκιά μου κυρία, και του πατέρα κάποια στιγμή, γιατί... Όχι, αυτά τα παιδιά τη χρειάζεται και πιστέψτε με, κυρία απλά ξέρετε, Ανίτα. θέλετε, εγώ σας τιμά πολύ το γεγονός ότι έχετε αυτή τη στάση ζωής και απέναντι στο παιδί σας αυτή τη θέση. Και αυτό που μένει στο τέλος είναι η αγάπη, έτσι, με όποιο τρόπο και για όποιο λόγο. Όμως, βεβαίως, μάλλον κι εσείς έχετε αναγκαστεί να επιμένετε στη φράση «αυτά τα παιδιά», αυτά τα ιδιαίτερα παιδιά. Εγώ δεν βρίσκω καμία ιδιαιτερότητα, δεν βρίσκω κανένα λόγο οι άνθρωποι να κατηγοριοποιούνται βάσει σεξουαλικής συμπεριφοράς. Βεβαίως, για να είμαστε αντικειμενικοί, οι ίδιοι οι ομοφυλόφιλοι άνθρωποι το έχουν προκαλέσει αυτό. Δηλαδή, σαφώς αποδεχόμαστε την ομοφυλοφιλία, αποδεχόμαστε οποιαδήποτε ιδιαιτερότητα ή μη, οποιοδήποτε είδος ανθρώπου. Αυτό όμως που κουράζει πάρα πολύ πολλές φορές και μας φέρνει στο σημείο να πρέπει να λέμε ιδιαίτεροι άνθρωποι, δεν είναι ιδιαίτεροι άνθρωποι, είναι άνθρωποι οι οποίοι επιλέγουν να έχουν αυτού του είδους σεξουαλική ζωή. Βεβαίως, φυσιολογικότατη. Λοιπόν, ξέρετε, οι ίδιοι όμως πολλές φορές είναι εκείνοι που προσπαθούν να το κάνουν να είναι ιδιαίτερο, να το κάνουν να είναι σημαία. Και είναι και πάρα πολύ κουραστικό για εκείνους που δεν τους ενδιαφέρει καθόλου. Δηλαδή, εμένα μου έχει τύχει να βαριέμαι παρέα με γκέι φίλους, γιατί μιλάνε μόνο γι' αυτό. Δηλαδή, σαν να έχουν ανακαλύψει κάτι το τρομερό που θα πρέπει όλοι να το βρούμε συγκλονιστικό και να είμαστε όλοι καταχαρούμενοι για τον γκέιλίκι του αλουνού. Λοιπόν, δεν με αφορά αυτό, το βαριέμαι πάρα πολύ. Ναι, έχετε απόλυτο δίκιο. Νομίζω ότι δεν πιο είναι όλοι υγιής. έτσι, δεν είναι πάντα έτσι, διότι και πολλοί γκέι. Και πολλοί γκέι αυτό δεν τους αρέσει, δεν τους αρέσει να επιδεικνύονται. Μα και πολλοί μη γκέι είναι εκείνοι οι οποίοι μιλούν για τη σεξουαλική τους δραστηριότητα και είναι το ίδιο κουραστικό με εκείνους που είναι γκέι. Δεν είναι αυτό το θέμα. Το θέμα είναι ότι αναγκαζόμαστε να συζητάμε για κάτι και να το κατηγοριοποιούμε ακόμα το 2013 προς 2014. Αυτή είναι η φάση την οποία ζούμε. Δεν με να το λέει, να σας πω, κυρία Ανίτα μου, δεν με πειράζει να το λέει ο τάδε ή ο τάδε, διότι βέβαια όταν πετάει μια μύγα δεν σε ενοχλεί, άμα πέσει μέσα στη σούπα σου έρχεται να κάνει εμετό. Το δέχομαι αυτό. Αλλά με πειράζει όταν ακούω γονιό, αυτό με καίει. Γονιό να λέει για το παιδί του, θα το σπάσει, θα το πετάξει, καλύτερα πεθαμένο να τον δω παρά είναι θλιβερά αυτό το πράγμα. Δεν είναι ωραίο πράγμα. Μα είναι θλιβερό για τον ίδιο που το λέει και για τον ίδιο που το ζει. Για το ίδιο το παιδί νομίζω ότι ένα υγιές πλασματάκι κάποια στιγμή τη βρίσκει την άκρη του και απομακρύνεται, όπως είδατε σε αυτές τις περιπτώσεις, και στην περίπτωση της κυρίας Ελένης του γιού της και στην περίπτωση του Γιώργου. Έχουν απομακρυνθεί τα παιδιά αυτά από την οικογένεια για να ζήσουν ελεύθερα. Και για να ζήσουν απειλαγμένα κατά πίεση. Για τον εαυτό μου που έχω το παιδί μου κοντά μου. Αυτό σαφώς σας τιμά πολύ και είστε και σούπερ μαμά, λοιπόν. Να είστε καλά. Και να έχετε πάντα υγεία και χαρά. Και εσείς και ο γιος σας και όλη σας η οικογένεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Και εμείς ευχαριστούμε που σας ακούσαμε. Κάθε ευτυχία. Σας ευχαριστώ πολύ επίσης. Ωραία. Λοιπόν, νομίζω ότι έχουμε φτάσει στο φινάλε αυτής της κουβέντας.
Ευχαριστούμε πολύ, Γεωργάκη, που ήσουν εδώ. Ελπίζω γυρνώντας στο σπίτι, γυρνώντας στη ζωή την εξωτηλεοπτική, τα πράγματα να είναι ήρεμα και χαλαρά. Νομίζω ότι δεν είπες κάτι πολύ καινούριο για τον πατέρα σου. Το περιβάλλον, μάλλον, για πρώτη φορά θα άκουσε δημόσια αυτό που όλοι ξέρανε και μεταξύ τους συζητάγανε. Και ελπίζω να είσαι πάντα χαρούμενος. Εγώ είμαι OK με τον εαυτό μου και αυτό με καλύπτει. Να είσαι καλά, Να είστε Γιώργο. καλά, γεια σας. Να είσαι πάντα καλά. Λοιπόν, τι είναι αυτό που μας κάνει πια να συζητάμε αυτό το θέμα, είναι και το γεγονός ότι είναι και πάρα πολλοί οι άνθρωποι που έχουν αυτού του είδους σεξουαλική ζωή πια. Αλλά είναι και τόσο πολύ η διαφορετικότητα αυτής της εποχής από την παλιότερη εποχή, που δεν είναι μόνο σε αυτό το επίπεδο διαφορετικά τα πράγματα, είναι σε όλα. Μετά αρχίζεις και αναρωτιέσαι για πολλά πράγματα, υπαρξιακά, και λες, και αυτή η απόλυτη ελευθερία που ζούμε, αυτός ο φασισμός της απόλυτης ελευθερίας για την οποία παλεύουμε, που είναι τόσο απελευθερωμένα όλα και την ίδια στιγμή τόσο αδιάφορα. Και λες, μήπως θα έπρεπε να είναι λιγότερο απελευθερωμένα για να έχει λίγη γεύση η ζωή μας κάτι. Άρα πρέπει να υπάρχει μέρα ανεκτικότητας. Άρα πρέπει όλα αυτά να μας απασχολούν. Δεν γίνεται να μας απασχολούν. Πρέπει να υπάρχει μέρα ανεκτικότητας. Όσο δεν υπάρχει ανεκτικότητα στη ζωή μας, μάλλον πρέπει να υπάρχουν αυτές οι μέρες για να μας το θυμίζουν. Όλες αυτές οι γιορτές μας θυμίζουν αυτό που δεν έχουμε ουσιαστικά. Έτσι. Λοιπόν, 14-5-84, ο καιρός μας έχει βάλει σε τρυπάκι σκέψης. Και όλα αυτά ξεροσφύρει, έτσι, τη Λεθετόπουλα. Με λίγο κορμό σοκολάτα. Λοιπόν, στο 14-5-84 τηλεφωνείτε για να παίξουμε. Τι, ήρθε η ώρα να πάω για παιχνίδι? Ήγηκε η ώρα! Ήρθε η στιγμή! Έσκασε μύτη το timing! Για πες μου, Αρχηγόπουλό μου, εσύ τι κάνεις εδώ? Όλα καλά. Ωραία. Πολλά μηνύματα Είσαι έχουμε για τις σκεπτικό? ιστορίες μας. Είμαι λίγο σκεπτικός. Πολλά μηνύματα για τον Γιώργο έχουμε. Ναι, καλά. Και έχουμε θετικά και αρνητικά σχόλια. Ωραία, μοιρασμένα. αυτό 50-50. είναι ανθρώπινο, υγιέστατο. Είναι. Αρνητικά και θετικά. Άμα δεν υπάρχουν αρνητικά και θετικά σε αυτή τη ζωή, δεν υπάρχουμε. Λοιπόν, υπάρχει το παιχνίδι αυτό το οποίο πάρα πολύ βαριέμαι να σας εξηγήσω και εσείς πάρα πολύ βαριέστε να σας εξηγήσω και πάρα πολύ βαριέστε να το παίξετε, οπότε δεν το παίζουμε. Και πάμε στον τροχό με συνοπτικές διαδικασίες, που είναι το αγαπημένο σας παιχνιδάκι. Ένας τροχός που έχει 3, 2, 1. 4 πολύ ενδιαφέρουσες ηλεκτρικές συσκευές από τα καταστήματα ηλεκτρικών συσκευών Καρόνης. Και υπάρχει και ένα 20, θέλω να σας πω, τη Λεθατόπουλά μου, που είναι εδώ κάτω σήμερα. Και είναι αυτό το οποίο μόλις έρθει κοντά εδώ, κάνει τα Ευρώπουλα 2.000 και εμάς μας κάνει πολύ χαρούμενους. Ποιος είναι στη γραμμή μου για να ανοίξουμε το παιχνίδι μας? Καλησπέρα σας. Γεια σας. Τι κάνεις, Ανίτα μου? Πολύ καλά. Εσείς ποια είστε? Είμαι η Σταματία. Η Σταματία, από πού τηλεφωνείτε, Σταματία? Από Μυτιλήνη. Πολύ ωραία. Τι κάνει η Μυτιλήνη? Πάρα πολύ καλά, κρύο έχουμε. Έχει κρύο και εκεί, έτσι? Ναι. Ωραία. Ναι. Λοιπόν, Σταματία, τι ηλικία έχεις? Δεν σ' άκουσα. Τι ηλικία έχεις, λέω? 34. 34. 30 και 4, έτσι. Έφτασες 34 κι εσύ. Έφτασα. Περάσαν τα χρόνια. Έφτασα. Καλά είμαστε. Γεροί να είμαστε. Βέβαια. Να τα περάσουμε. Να φύγει! Να τα πολλαπλασιάσουμε. Να φύγει και βάλει τα δυνατά σου να κάνουμε Χριστούγεννα. Για να δούμε λοιπόν. Βάλε μαγικά, πολλά μαγικά. Έλα, έφυγε το 20. Ξανάρθει πάλι. Θα ξανάρθει βεβαίως. Έλα. Ξανάρθετε. Έλα βρε Χρυσούλη μου, πήγες και κάθισες εκεί να πούμε. 200 Ευρώπουλα δικά σου, γλυκιά μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Σταματία. Γεια σου, Σταματία μου. Ευχαριστώ. Γεια. Κοίτα το πώς πάει εκεί, μου τη δίνει όμως. Με το καλημέρα πήγε στο 100, μας ξενερώσει δηλαδή, καταλάβεις. Ποιος είναι παρακαλώ στη γραμμή μου? Καλησπέρα σας. Ναι, καλησπέρα. Γεια σας. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Κώστα. Καλά. Ποιος είστε, μεσιό? Κώστα με λένε. Μάλιστα. Από πού τηλεφωνείτε? Από Θεσσαλονίκη. Πολύ ωραία. Ηλικίας? Ηλικία 38. Μάλιστα. Θέλετε να παίξετε τον τροχό, Τον τροχό της τύχης, εννοείται. Τον τροχό του διχίλιαρου. Για να δούμε λοιπόν. Άντε να κάνουμε Χριστούγεννα και Πάσχα. Έλα. Εγώ έρθα να στέλνω και να φάτε. Έλα.
λίγο. Τα 200 ευρώ που λες σταμάτησε ο τροχός σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Ανίτα. Γεια σου. Ευχαριστώ πάρα Γεια σου, πολύ. Κώστα. Ποιος είναι στη γραμμή, παρακαλώ? Καλησπέρα σας. Ανιτάκη. Γεια σας. Καλησπέρα, Ανίτα. Γεια σας, έχουμε πει καλησπέρα. Γεια σας, τι κάνετε, καλά είστε? Μια χαρούλα. Ωραία. Είμαι η Φέη από Τραπετσόνα. Μάλιστα, το όνομά σας? Φέη με λένε, από Μάλιστα. Τραπετσόνα τηλεφωνώ. Μάλιστα. Είσαι καλά, Ανιτάκη μου? Καλά, πολύ είναι μια όμορφο το μύγα φόρεμά εδώ σου που τη σήμερα. βλέπω τη μύγα αυτή και θα ήθελα, μου βγαίνει δολοφονική διάθεση για τη μύγα. Και σκέφτομαι, επειδή είμαι σε υπαρξιακή αναζήτηση αυτήν την εποχή, ένα κακερού μάλλον, αν ήμουν μύγα, θα ήθελα να έχω τραγικό τέλος, ένα τηλεοπτικό πλατό όπως θα συμβεί σε αυτήν εδώ. Ή να έχω μια φυσιολογική ζωή, ένα φυσιολογικό τέλος μιας μύγας η οποία γεννήθηκε και σε λίγα 24 ώρα πεθαίνει. Πάνω σε ένα κομμάτι ζάχαρης, πάνω σε ένα Μην βρώμικο τη μέρο. σκοτώσεις, Ανίτα μου. Άχι, μπορεί να είναι γούρικη. Θέλω πάρα πολύ να τη σκοτώσω. Όχι, Ανίτα μου, τώρα μπορεί να είναι γούρικη. Θέλω πολύ να τη σκοτώσω. Σκότωσε έτσι, άμα κάνει σκέψη. Δεν πειράζει, μη σου χαλάσει γατήρι. Όχι, Ανίτα, όχι, όχι, πήγαινε στον τροχό. Είναι Έλα, τόσο Ανίτα. ηλίθια δε αυτή η μύγα, μα τόσο ηλίθια. Πιο πολύ γι' αυτό Αν θέλω να τη δεν σκοτώσω, γιατί είναι πετύχει, ηλίθια. Κάνει κρύο για έξω. Είναι μια ηλίθια μύγα, όχι γιατί είναι μύγα. Γιατί λες μύγα σε γέννησε ο Θεός, τόσο ηλίθια. Βλέπεις ότι σε κουνάω, σε πάω πιο τίποτα. Πάρτε μάτι, περικλέβα λίγο στη Μένει μύγα. ακόμα εκεί. Ναι. Κοίταξε πόσο ηλίθια είναι, πας προς τα... Κοίταξε πόσο ηλίθια είναι. Μήπως είναι γουρλού και τέτοιο. Δηλαδή σε προκαλεί να τη σκοτώσεις, να πούμε, κοίτα. Έλα ρε Ανίτα, κρίμα είναι. Λοιπόν, το ονοματάκι σας ποιο είναι? Είμαι η Φέη από Τραπετσόνα. Έλα! Γρήγορα, Ανίτα, δώσ' του μία γρήγορη, έτσι. Μπράβο, κορίτσι μου. Έλα, αγάπη μου. Έλα να κάνουμε πράγματι Χριστούγεννα, έλα. Αγάπη μου. Έλα βρε Χρυσούλη μου, τι θα πάθαινες άμα πήγαινες λίγο πιο πάνω? Και τα 300 ευρώ που λέει μια χαρά όμως είναι. Γεια σου Φέη μου γλυκιά, γεια σου. Η μύγα σου ήταν τυχερή, είδες δεν τη σκοτώνω για πάρτι σου. Το θέλω όμως πολύ. Πάμε σε διαλυματάκι. Είμαστε πάλι εδώ τηλεθεατές μου, έτοιμοι να γυρίσουμε τον τροχό, ο οποίος δίνει 2.000 ευρώ στον κάθε ένα, δίνει μέχρι και 2.000 ευρώ στον κάθε ένα από εσάς. Τηλεφωνείτε στο 14584, βγαίνετε στον αέρα, μιλάμε, γυρίζει ο τροχός και παίρνετε τα 2.000 και παίρνετε κάτι επίσης ενδιαφέρον. Πάντα δώρο επιταγή των 5 ευρώ πουλακίων από τα καταστήματα ηλεκτρικά καταστήματα Καρώνης. Μ' αρέσει το ηλεκτρικά καταστήματα, μ' αρέσει αυτό το πράγμα. Ποιος είναι στη γραμμή, παρακαλώ? Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας, γεια σας. Ναι. Καλησπέρα. Γεια σας. Ο Μιχάλης, δεν ακούω καλά, γι' αυτό είναι λίγο. Και Τα εγώ ακούω δεν λίγο ακούω, σας αναδρομικά είπα, το μάλλον. ένα αυτή σήμερα είναι βουλωμένο, αλλά δεν κάνω τέτοια πράγματα. Φροντίζω να είμαι σε επικοινωνία. Την επόμενη φορά θα το έχω καθαρισμένο. Συγγνώμη. Εύχομαι καλή επιτυχία στην εκπομπή σου. Από πού τηλεφωνείτε, μεσιέ? Από Θεσσαλονίκη, ο Μιχάλης. Μάλιστα. Ναι. Δηλαδή, μόλις άκουσα ο Μιχάλης, εγώ πρέπει να ξέρω ότι είναι από Θεσσαλονίκη, έτσι. Ναι, ναι. Ωραία. Να φύγει ο Τροχούλης. Να φύγει βεβαίως. Περιμένω κιόλας, με αγωνία. Ναι, ναι. Για να δούμε, για να δούμε. Για να δούμε. Το κίτρινο θέλουμε, το κίτρινο. Το κίτρινο θέλετε, το κίτρινο με τα 20 θέλετε. Με αυτό. Μόλις φεύγει από εκεί, πάει σε ένα άλλο κίτρινο, άσπρο, πράσινο. Κάτσε εκεί βρε Χρυσούλη μου στο πράσινο, 300 ευρώ που λένε πολύ ωραία μες και ο Μιχάλης. Καλά είναι, καλά είναι, καλά είναι. Ναι. Δεν τρελάθηκες. Γεια σου. Να είσαι καλά, ευχαριστώ. Γεια. Από την αρχή η σχέση μας δεν πήγε πολύ καλά με σένα.
Ποιος είναι στη γραμμή, παρακαλώ? Γεια σας. Γιάννης από Σέρες. Ηλικίας. Από Σέρες, Γιάννης. Ηλικίας. 62 ετών. Α, ωραία. Καλύτερη ηλικία είναι αυτή. Το έχω τσεκάρει. Να παίξουμε με τον τροχό. Ναι, αλλά δεν μπορείτε να με ξεπετάτε έτσι όμως εμένα. Αυτά δεν μ' αρέσουνε. Να παίξουμε τον τροχό. Τι είμαι εγώ εδώ πέρα, τι ρόλο βαράω να πούμε. Αυτή που γυρίζει τον τροχό είμαι. Ωραία. Όχι, πείτε μου, αν είμαι αυτή να το ξέρω να πούμε. Ορίστε. Να μην αισθάνομαι κιόλας. Είμαι αυτή που γυρίζω τον τροχό. Όχι. Ποια είμαι εγώ? Η ωραία της παρέας. Ποιας παρέας? SS Ανίτα. Δεν μπορώ, το μαλλί αυτό με έχει εκνευρίσει τόσο πολύ σήμερα. Τα νεύρα μου κουρέλια που το βλέπω αυτό το πράγμα. Το πατικωμένο εδώ με νευριάζει πάρα πολύ. Θέλετε κάτι να παίξετε τροχό, Ναι, ναι. Ναι. Στο τρυπάκι σας εσείς. Εγώ έχω τα θέματά μου. Πάιντα. Βλέπετε? Ναι, ναι. Τι βλέπετε? 100 ευρώ. Αφού τα είδατε δεν μπορώ να σας πω τίποτα. Έλεγα μήπως δεν τα βλέπατε. Ό,τι είδατε πήρατε. Γεια σας, μεσιέ. Γεια σου. Ναι. Ποιος είναι στη γραμμή τώρα, παρακαλώ? Γεια σας. Ναι. Γεια σας. σου, Ανίτα. Γεια σας. Γεια σου, Ανίτα. Γεια σας, λέμε. Ο Κώστας από Τρίπολη, με τι κάνεις? Τι να κάνω, έχω και εγώ τα θέματά μου. Εμείς έχουμε πολύ κρύο εδώ. Αλήθεια? Ναι, έχουμε ανάψει τζάκι και σε βλέπουμε με τη γυναίκα μου. Από πού είπατε τηλεφωνείτε? Από την Τρίπολη. Ωραία. Και ανάψατε τζάκι σήμερα, πρώτη φορά φαντάζομαι. Έχουμε ανάψει τζάκι και σε βλέπουμε με τη γυναίκα μου. Ναι. Και περνάμε τουλάχιστον λίγο ευχάριστα την ώρα μας. Οι δυο σας είσαστε στο τζάκι? Κρίσης. Οι δυο σας είσαστε στο τζάκι? Οι δυο μας, ναι. Ωραία. Και βλέπετε τηλεόραση, Ναι. Μετά θα την κλείσουμε την τηλεόραση. Αλλά θα γυρίσει ο τροχός πρώτα. Ναι. Και αν είναι ικανοποιητικό το αποτέλεσμα, ίσως να το φουντώσουμε ακόμα περισσότερο. Μάλιστα. Βλέπεις κάτι? Κάτι. Τι βλέπεις? Κάτι βλέπω, είναι στη 100. 200 έχεις πάρει, πήγαινε σε παρακαλώ, πήγαινε. Πήγαινε με τη γυναίκα σου, χρυσέ μου άνθρωπε. Κάτσε στο τζάκι, κλείσε και τηλεόραση και κάνε τίποτα άλλο. Ευχαριστούμε. Καθίστε εκεί να ράξετε λίγο για πάρτι σας. Ποιος είναι στη γραμμή, παρακαλώ? Γεια σας. Γεια σας. Ναι. Γιατί δεν μιλάτε, μεσιέ? Γιατί δεν μιλάτε? Εγώ μιλάω. Και αν μιλάτε, ακούγεστε. Όταν δεν μιλάτε, δεν ακούγεστε. Ναι, εγώ μιλάω. Γεια σας, είμαι ο Κώστας. Μάλιστα. Από Καλαμάτα. Μπράβο σας. Και σας παρακολουθώ τακτικά. Μάλιστα. Όταν λέτε τακτικά. Μου αρέσετε πολύ. Όταν λέτε τακτικά, όχι πολύ συχνά, δηλαδή εννοείται? Όχι, εννοώ πολύ συχνά. Α, μάλιστα. Σχεδόν κάθε φορά. Μάλιστα. Σχεδόν δηλαδή, όχι κάθε φορά. Ναι, εκτός ελαχίστων. Α, εντάξει, εντάξει. Μας αρέσετε πολύ πάντως. Πάντως έχω πάρει μαθήματα από την κυρία Βέφα, έτσι πολύ... είναι... Γιατί την... Ορίστε. Τι είπα, λέω στα παιδιά εδώ κάτω, συνεργάτες μου. Δεν καταλαβαίνω. Δεν χρειάζεται να τα καταλαβαίνετε όλα, κυρία μου, τα πάντα. Όλα, αν τα καταλαβαίνετε όλα σε αυτή τη ζωή, θα είχατε σαλτάρει. Το θέμα είναι να συμβαίνουν και πράγματα γύρω μας που δεν τα καταλαβαίνουμε και δεν θέλουμε να τα καταλάβουμε. Όλα θα τα ψάχνουμε, όλα θα τα ελέγχουμε. Δεν γίνεται, όλα θα τα αναλύουμε. Θα ήσασταν υπεραναλυτικός. Όχι, απλώς επειδή μιλούσαμε μαζί, έλεγα μήπως... Καλό, θα είναι στενό μας, δεν έχετε άδικο σε αυτό, να γυρίσει ο τροχός. Ναι, βεβαίως. Βεβαίως. Έφυγε το 20αρικάκι, αλλά μπορεί να ξαναγυρίσει όμως, Κώστα μου, από την Καλαμάτα. Την αγαπημένη Καλαμάτα.
Λοιπόν, έλα να σου πω, αρχηγέ μου. Έχεις χτυπήσει ένα πολύ ωραίο τάμπλετ από το κατάστημα ηλεκτρικών συσκευών. Ήθελα ένα τάμπλετ. Μ' αρέσει. Να το. Δικό σου αυτό. Εντάξει, λίγο θα μπορούσε να γυρίσει κάτω να μας έρθει το 20, αλλά. Καλά, εντάξει, όλοι δεν θα το είναι θέλουν. όλα όπως τα Αυτό όμως είναι πάρα πολύ ωραίο, δεν είναι? Ναι, μ' αρέσει. Γουστάρεις? Ναι, και ασχολούμαι πολύ εγώ με αυτά. Ωραία, τώρα θα το έχεις μαζί σου συνέχεια. Λοιπόν, γεια σου τώρα. Έγινε. Γεια Και σου, ό,τι γεια σου. ήθελα να αγοράσω ένα. Μόλις σου έγινε δώρο. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. και εγώ, γεια σου. Άλλος άνθρωπος, παρακαλώ, καλησπέρα σας. Γεια σου, Ανίτα. Γεια σας, μεσιέ. Από τη Φλόρινα παίρνω ο Αντώνης. Ο Αντώνης από τη Φλόρινα, ηλικίας? 62. Και γιατί το λέτε έτσι? Πέσατε με το που είπατε την ηλικία μέσα. Γεράσαμε, Ανίτα. Στα 62 μεσιό γεράσατε. Δηλαδή στα 82 τι θα λέτε? Τρίτη ηλικία. Ναι, με ρίχνετε όμως πολύ. Ρίξτε το τροχό. Δεν μπορώ να ακούω τώρα γερατιά και τέτοια πράγματα να πούμε. Έλα τώρα, έλα, γιατί ακούει και ο τροχός και δεν θα πάει στο 20. Ο τροχός δεν θέλει να ακούει δυσιονιές. Δεν θέλει να ακούει μαυρίλες. Ενώ ήταν έτοιμος να πάει στα 2.000, του την έσπασε που το γυρίσατε έτσι να πούμε. Λοιπόν, λες από αυτό να είναι. Βέβαια, αλλά έχετε πάρει ένα πολύ ωραίο θερμαντικό σώμα από τα καταστήματα ηλεκτρικών συσκευών Καρόνης. Θερμαντικό, πολύ ωραίο σώμα. Είναι και ωραίο σώμα, έχει ωραίο σώμα αυτό το σώμα. Το έχω δει. Ευχαριστώ πολύ. Εσείς διαλέγετε τι σώμα θέλετε, αυτό θερμενόμενο είναι. Ευχαριστώ πολύ, Ανίτα. Λέτε τι ακριβώς θέλετε και σας. Χωρίς κεφάλι είναι, μόνο το σώμα. Εδώ στη Φλόρινα κρύο έχει. Αλλά άμα θέλετε και κεφάλι, έχουμε και θερματικό κεφάλι, όχι μόνο σώμα. Ανίτα. Μάλιστα. Γι' αυτό για τη Φλόρινα καλό είναι. Πολύ κρύο ωραία. Να είστε καλά. Γεια σας. Καλό βράδυ, ευχαριστώ. Γεια σας, μεσιέ. Άκου θερματικό σώμα. Ποιος είναι παρακαλώ στη γραμμή? Γεια σας. Γεια σας. Καλησπέρα. Γεια σας, μαντάμ. Λέγομαι Ειρήνη. Πολύ ωραία. Παίρνω από το Δημότυχο Εύρου. Πάρα πολύ ωραία. Μ' αρέσει η εκπομπή σας και βλέπουμε κάθε Σαββατοκύριακο. Να είστε καλά. Και χάρηκα πάρα πολύ που παίζω μαζί σας. Εννοείται, γιατί θα κερδίσετε, γι' αυτό χαίρεστε, μαντάμ. Δεν χαίρεστε για άλλο λόγο. Μην παραμυθιάζεστε. Μόνο γι' αυτό χαιρόσαστε. Το ονοματάκι σας? Ειρήνη, είπαμε. Ειρήνη. Εννοείται ότι χαίρεστε που θα κερδίσετε. Χαίρομαι που ακούω εσάς. Να είστε καλά, Ειρήνη μου. Έχει όλη η τρέλα. Ειρήνη. Ναι. Βλέπεις τάμπλετ ή βλέπεις 100 ευρώ, τι βλέπεις εσύ? Τάμπλετ. Βλέπεις τάμπλετ, Α, βλέπεις καλά εσύ. Βλέπεις καλά εσύ, βλέπεις καλύτερα από εμάς. Λοιπόν, ένα τάμπλετ είναι δικό σου, Ειρήνη μου γλυκιά, γεια σου. Ευχαριστώ πάρα Γεια πολύ. σου, κοριτσάκι, γεια σου. Ποιος είναι στη γραμμή, παρακαλώ τώρα? Ναι, παρακαλώ, λέγεται. Χάρη. Ναι, γεια σας, ναι. Αντάκι. Τι κάνετε? Γεια σας, τι κάνετε? Είμαι η Χρύσα από Ρόδο. Πάρα πολύ ωραία η Χρύσα. Πάρα πολύ φιλιά μαζί σας. Τι έγινε? Χαίρομαι πάρα πολύ που μιλάω μαζί σας. Α, ωραία. Λοιπόν. Ήθελα να πω την καλησπέρα μου σε όλο το πάνελ σας και ιδιαίτερα στον κύριο Γιωτάκο. κάτι με αυτό. Δεν σας άκουσα. Λέω, σας λένε και αυτοί καλησπέρα, λέω. Το ονοματάκι σας είναι Χρύσα. Ορίστε. Χρύσα. Ναι, Ανιτάκη μου, Χρύσα. Είμαι 36 χρονών και ζω στη Ρόδο. Αυτό τι είναι μέσα που ακούω? Είναι η κόρη μου, η Γεωργία. Είναι 8 μηνών και τσιρίζει. Α, τι Γεωργία, τσιρίζει. Κάτι θέλει η Γεωργία τώρα, Ναι, θέλει 2.000 ευρώ να βαφτιστεί. Για να δούμε λοιπόν μήπως σταματήσει να τσιρίζει η Γεωργία. Καλά ξηγιάσαι, Χρύσα. Ευχαριστώ πολύ. Ξέρεις πολύ καλά τι θέλει το παιδί σου. Μ' αρέσει η σχέση που έχεις. Ευχαριστώ, είμαι πολύ χαρούμενη που σας βλέπω και σας ακούω κάθε Σαββατοκύριακο. Έλα, παιδιά, έλα γιατί τσιρίζει το παιδί. Να σου πω τώρα, με 200 ευρώ θα χαλαρώσει λίγο το μωρό. Βέβαια, δεν πειράζει. Να ψηλούλα. Για τα 200 αλλά 1.000 θα τα κάνει 1.200. Δεν καταλαβαίνω τίποτα, γεια σου! Τίποτα δεν κατάλαβα.
Ό,τι μου πες, μ' αρέσει όμως γιατί είσαι χαρούμενη πολύ. Μ' άρεσε αυτή, παιδιά. Έχει μια πολύ ωραία τρέλα να πούμε. Σαν τις Καλλιόπης που με τίνει. Ποιος είναι παρακαλώ στη γραμμή μου? Και με γδίνει επίσης. Για να με ντύσει. Να με ξαναγδίνει, με ξαναδύσει. Τι δουλειά κάνουμε. Γεια σας. Γεια σου, παρακαλώ, ναι. Τι κάνεις? Τα πάντα. Ό,τι περνάει από το χέρι μου σε αυτήν την εκπομπή το κάνω. Και εμείς έτσι το ίδιο. Καλησπέρα σε όλους εκεί να πω. Να πείτε, ποια είστε? Μαρία από Βόλο. Μάλιστα. Τι άλλο θες να σου πω για μένα? Τίποτα. Αν γουστάρετε να μας πείτε κάτι, είμαστε στο 36. 35 στο 36. Ωραία. Αλλά λες το 36 για να το συνηθίσεις, Για να το εμπεδώνω σιγά σιγά. Εγώ έλεγα το 40 από το 38, για αυτό το λόγο. Μια χαρά, μια χαρά. Να σου πω, είσαι παντρεμένη, έχεις παιδιά? Όχι. Ναι. Είσαι λόγο. Έχω σχέση. Έχω σχέση. Α, έχεις σχέση. Και την πας κανονικά, δηλαδή, την πας τύπου να παντρευτείς και τα λοιπά? Βέβαια, βέβαια και το σκέφτομαι. Βέβαια και το σκέφτομαι και θέλω τα 2.000 γι' αυτό. Για πάμε. Για να δούμε. Το όνομα της φίλης μας ποιο είναι, παιδιά? Μας το είπε. Μαρία, ναι. Μαρία. Έφυγε σκοσαρικάκι. Δεν ξέρεις ποτέ όμως, μπορεί να ξανάρθει. Γέλα. Για να δούμε. 200 ευρώ πουλα δικά σου, μαράκι μου. Σε ευχαριστώ πολύ. Γεια σου, γλυκιά μου, Μαρία, γεια σου. Γεια. Δεν μπορεί όμως να μας έχει δώσει το 20 τροχό στα 2.000 ακόμα. Πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και γυρνώντας νομίζω ότι θα το πάρει αλλιώς. Εδώ και ποτέ κι οι δυο μας αγκαλιά. Τώρα όμως φεύγεις μόνη και δεν μου μιλάς. Και είμαστε πάλι εδώ, τηλεθεατές μου. Ποιος είναι στη γραμμή μας τώρα, παρακαλώ? Η Ιωάννα από την Καρδίτσα. Ποια είστε? Η Ιωάννα από την Καρδίτσα. Μάλιστα. Χάρηκα πολύ που μιλάω μαζί σας, προσπαθώ συνέχεια. Ωραία. Τα καταφέρατε όμως, Έτσι, ναι, μετά από τόσες προσπάθειες. Τι ηλικία έχετε, Ιωάννα μου? Είμαι 31. Πολύ Θέλω ωραία. τα 2.000 γιατί έχω ένα γιο 1,5 χρονών. Και τα θέλει το παιδί τα 2.000? Τα θέλω εγώ για να μπορέσω να κάνω κάποια πράγματα για το παιδί μου. Για να δούμε λοιπόν. Για να δούμε, θα είναι πώς θα εξηγηθεί ο τροχός. Και εγώ θέλω να σας τα φέρει, γιατί σήμερα το έχει παίξει ο τροχός πολύ. Έχει κάνει το παπί. Έλα, τροχούλη μου. Έλα, πολύ το παπί. Δεν φρενάρει όμως. Δεν φρενάρει εκεί που πρέπει. Καλός είσαι. Καλός είναι, μια χαρά είναι. Εκεί, άστο, εκεί. 300 ευρώ πουλα δικά σου, Ιωάννα μου. Δεν είναι τα 2.000. Σου χρωστάω 2.700 την επόμενη φορά. Την επόμενη, ευχαριστώ. Γεια σου, γλυκιά μου, Ιωάννα. Γραμμούλα, παρακαλώ, ναι. Γεια σας. Ναι, καλησπέρα, Ανίτα. Γεια σας, τι κάνετε? Μια χαρά. Ποιος είστε, μεσιό? Παναγιώτης από Θεσσαλονίκη. Πολύ ωραία. Ηλικίας? 31. Μάλιστα. Με τι ασχολείστε, Παναγιώτη? Άνεργος. Ωραία. Πολύ ωραία. Είστε παντρεμένος? Όχι. Μάλιστα. Είστε κάτι άλλο που θέλετε να μας το πείτε? Όχι. Ανοίξτε μας την καρδιά σας. Μιλήστε μας για εσάς. Ψάχνω για δουλειά. Α, αφήστε το. Να δεις, θα πάρει τα 2.000 τώρα, Παναγιώτης, Όχι. Όχι, λες, φίλε μου. Παιδιά, παίζει να τα πάρει ο Παναγιώτης. Τα 200 ευρώ που τα πήρε σίγουρα πάντως, εντάξει. Το βρήκαμε ότι θα πάρει. Γεια σου, Παναγιώτη. Ωραία, ευχαριστώ. Γεια. Να έχει και ζερό, Ποιος είναι, παρακαλώ, λέγεται, ναι, παρακαλώ. Γεια σας. Γεια σας. Με λένε Αγγελική, με αφήνει ο κόσμος και είμαι 39 χρονών. Πάρα πολύ ωραία. Πώς αισθάνεστε? Είμαι παντρεμένη με 6 παιδιά. 6! Μια χαρά, χαρούμενη. 6 έχετε κάνει στα 39? 6. Συγχαρητήρια, Αγγελική μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύ ωραία. Πώς είναι με τα 6 παιδιά η ζωή? Είναι δύσκολα γιατί είναι διάφορες ηλικίες. Είναι και φοιτητές, είναι και δημοτικό. Ωραία. Αλλά εντάξει, είμαστε πάλι καλά. Ωραία. Ο άντρας σου? Αντέχει ακόμα. Με έναν άντρα είναι και τα 6 παιδιά? Τα 2 είναι από τον πρώτο μου γάμο. Δεν μπορεί να το έχει πάει 6. 2 και 4 δηλαδή είμαστε. Ναι, και όλα ναι. μαζί 6, μάλιστα.
Για να δούμε, δεν ξέρω και αριθμητική. Μην νομίζουν ότι είναι αμόρφωτη, καταλάβεις. Ναι. Έφυγε το 20. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε βλέπω για καρόνι, Μαριά. Όχι. 300 ευρώ έγιναν μόλις δικά σου αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή συμβαίνει τώρα. 300 ευρώ έγιναν δικά σου. Γεια σου, φίλη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Συγχαρητήρια. Γεια σας. Τα ηλεκτρικά, τέλος πάντων, θέματα από τον κύριο Καρό είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Είναι πολύ ωραία, πώς τα λένε αυτά, παιδιά, τάμπλετ και πολύ ωραία θεραπευτικά σώματα. Ποιος είναι παρακαλώ στη γραμμή? Γεια σας. Γεια σου, Ανιτάκη. Τι κάνετε, μεσιέ? Πολύ καλά. Τώρα που μιλάω μαζί σου, καλύτερα. Τι είπατε? Τώρα που μιλάω μαζί σου, πολύ καλύτερα. Μάλιστα. Τι συνέβαινε κάτι πριν, το οποίο άλλαξε αυτή τη στιγμή? Όχι, αλλά όταν μιλάω μαζί σου, χαίρομαι. Μάλιστα. Το ονοματάκι σας? Είμαι ο Νίκος από το Εγάλεο. Μάλιστα. Ετών 33, παντρεμένος με 2 παιδιά. Πολύ ωραίος. Λοιπόν, να φύγει ο Τροχούλης. Να φύγει ο Τροχούλης, βάζω θετική ενέργεια, βάζει σωστή δύναμη. Ό,τι δύναμη είχα την έβαλα, αρχηγέ μου. Συνέχισε εσύ με την ενέργεια τη θετική. Έλα, Τροχούλη, κάνε ένα φρένο. Μόλις έχεις αρπάξει ένα φούρνο μικροκυμάτων από τα καταστήματα... Βλέπεις τίποτα άλλο? Εγώ 300 βλέπω, να σου πω την αλήθεια. Τι βλέπεις? 300. Αλήθεια? Ναι, είμαι σίγουρος γι' αυτό. Α, είχες δίκιο, βρεσί. Εγώ πώς το είδα το φούρνο μικροκυμάτων? Εντάξει, γίνονται λάθη, δεν πειράζει. Εντάξει, οκ, λοιπόν. 300 ευρώ που δικά σου. Ευχαριστώ, Ανιτάκη, να είσαι καλά. Γεια σου, φίλε μου. Ζωντανό μοντάζ. Είμαστε οι μόνοι ηχόοι που κάνει μοντάζ στον αέρα. Ποιος είναι παρακαλώ στη γραμμή τώρα? Ανίτα. Γεια σας. Ανίτα μου. Ναι. Ανίτα. Ναι, ναι. Ναι, Ανίτα, ναι, εσύ. ναι. Έλα, γάτο. Έλα. Σου εύχομαι να χρόνια πολλά, καλές γιορτές να έχουμε. Πότε είναι οι γιορτές? Ναι, μ' ακούς? Τι είπατε? Να χαίρεσαι το γιο σου, η Αφροδίτη από τον Πειραιά. Ευχαριστώ πολύ. Είναι η Αφροδίτη από τον Πειραιά, σου εύχομαι καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Οι γιορτές πότε είναι, παιδιά? Έχει ακόμα, Και θέλω να παίξω με τον Τροχό, Ανίτα μου. Για ποιες γιορτές? Για του Πάσχα, λέτε, για τα Χριστούγεννα? Για ποιες μας Για τα Χριστούγεννα. Μάλιστα. Για τα Χριστούγεννα και να χαίρεσαι το γιο σου, του Αγίου Ανδρέως. Πότε είναι του Αγίου Ανδρέα? Τώρα μέχρι τον Νοέμβριο. Τώρα πόσο έχει ο μήνας σήμερα? 30 του μηνός. Εντάξει, με παίρνει από τώρα να το ξεκινήσω το πρόγραμμα. Ναι. Σήμερα έχει, πάμε για 20. Σήμερα είναι κάτι, μια γιορτή? Α, γιορτάζουμε τώρα. Να παίξουμε με τον Τροχό. Έχουμε παίξει, αλλά δεν το ξέρετε. Πάμε. 300 ευρώ πουλα δικά σας, φίλοι μου. 300. Ευχαριστώ πολύ, Ανίτα μου. Γεια να είστε σας. καλά. Γεια σας, Αφροδίτη μου. Γεια σας. Να έχετε υγεία και επιτυχία. Δώστε μου όλη μία γραμμούλα. Όχι, δεν υπάρχει τέλος στο παιχνίδι. Μου πείτε τέλος στο παιχνίδι, δεν μου λένε τέλος. Γιατί μπορώ να κάθομαι εδώ μέρες να παίζω, αν μου λέτε. Τι αν με φωτίσει ο Θεός? Ναι, καλησπέρα. Γεια σας. Παίρνω από Κρήτη, Αγίου Νικολάου. Μάλιστα. Και θέλω να παίξω μαζί σας. Ωραία. Καλά Χριστούγεννα, να χαίρεστε το παιδάκι σας. Πόσο για μήνας, παιδιά? 16 Νοεμβρίου δεν έχουμε? Μάλιστα. Ναι. Ναι, μ' ακούτε? Βεβαίως. Γιατί δεν σας ακούγα καλά πριν, είχα ψηλωμένη την τηλεόραση και ανταρακλούσε. Θέλω να παίξω με τον Τροχό. Αχα. Τι ηλικία έχετε? Ορίστε. Τι ηλικία έχετε, λέω? Είμαι 28 στα 29. Παντρεμένη με 5 παιδάκια. Πόσα έχετε? 5. 5 έχετε εσείς? Μάλιστα. Και 6 προηγούμενοι 11. Σήμερα έχουμε... Ναι, ναι. Με τον ίδιο σύζυγο και τα 5, ρωτάει η συνεργάτης μου εδώ? Με τον ίδιο. Μάλιστα. Ένας άλλος κύριος ρωτάει, από την ίδια μητέρα είναι τα παιδιά σας? Εννοείται. Εννοείται, ρε φίλε. Αναγκάζομαι και ρωτάω αυτά που με βάζει να λέω. Αυτό δεν το ρωτάω. Θέλετε να φωνάξετε τα παιδιά να τα ακούσετε? Τι είπατε? Λέω, θέλετε να φωνάξετε τα παιδιά να τα ακούσετε? Όχι βέβαια. Τι λέτε, κυρία μου, τι είμαστε να πούμε? Έλα, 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 έλα!
200 ευρώ δικά σας, μαντάμ. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Γεια σας, γεια σας. Εσύ από πάθαμε λαρικίτιδα για πάρτι σας. Φτάσαμε στο φινάλε της εκπομπής, παιδιά. Αχ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Για Τι είναι αυτό, σχολιάτα? Είναι ταρτάκια με μαύρη σοκολάτα, πορτοκάλι και κονιάκ. Και τα πάντα όλα. Τι λες, αγάπη? Αλλά έχω ένα παραπονάκι. Για πες. Κυρία Βέφα, έχεις 2 φορές. Το γλυκό μου δεν το δοκίμασα. Γιατί και έχω σπαστεί. Λίγο. Θέλεις να καλέσουμε? Να της το αφιερώσουμε. Να της το αφιερώσουμε. Στην κυρία Βέφα είναι πολύ. Δεν το ήθελε, άστο. Άστο συνδέστη. Λοιπόν, φτάσαμε στο φινάλε της εκπομπής μας. Να είστε καλά, τηλεθεατόπουλά μου, να έχετε ωραίο Σαββατόβραδο από μένα και όλη μου την παρέα. Αύριο Κυριακή στις 5 η ώρα θα είμαστε εδώ κοντά σας. Τι είπατε να πω? Να πω με ενδιαφέρουσες ιστορίες. Μου το λέτε εμένα να το πω αυτό στον κόσμο. Νόματα. Αύριο με τις πιο διάφορες ιστορίες του κόσμου. Να μην δείτε καθόλου τηλεόραση αύριο στις 5.